της εβδομάδας να προπονείται, τον ξεκίνησε. Συνηθίζεται οι μεγάλοι παίχτες να μπαίνουν στο αρχικό σχήμα, έστω και την τελευταία στιγμή. Έκανε την έκπληξη, δεν έβαλε τον Παντελή Καφέ όπως αναμενόταν. Προτίμησε να φέρει τον Τζόρτζεβιτς στα χαφ και να ρισκάρει με τον Γιωργάτο έξω αριστερά, έχοντας τον Οκά δεξιά και τον Κωνσταντίνο στην κορυφή. Φουλ επίθεση είναι το μήνυμα από την ενδεκάδα και μόνο δεν χρειάζεται να πούμε εμείς καν περισσότερα για το πώς βλέπει ο Ολυμπιακός αυτό το παιχνίδι. Μάλιστα. Αυτά λοιπόν και από πλευράς των γηπεδούχων. Ο κύριος Καλόπουλος αναμένει να καθαρίσει η ατμόσφαιρα από τις φωτοβολίδες, να απομακρυνθεί ο καπνός που βεβαίως δεν βοηθάει τους ποδοσφαιριστές να διακρίνουν όσο γίνεται καλύτερα το τι συμβαίνει στον αγωνιστικό χώρο. Αυτά στα μεγάλα ντέρμπι συμβαίνουν. Βλέπετε τον Predrag Djordjevic. Είναι ένας από τους ποδοσφαιριστές, μόλις 7 από τα ρόστερ των δύο ομάδων που έχουν πετύχει γκολ σε ντέρμπι των δύο αιωνίων. Είναι ο Ριβάλντο, είναι ο Ανατολάκης, ο Μαυρογεννίδης, ο Στολτίδης, ο Γκούμας για ό,τι αφορά τους αντιπάλους απόψε, και βεβαίως ο Μιχάλης Κωνσταντίνου που έχει σκοράρει με την φανέλα του Παναθηναϊκού, αλλά τώρα είναι παίκτης του Ολυμπιακού. Πρώτος είναι ο Predrag Djordjevic, ενώ βλέπουμε στο βάθος και τον Trond Solid. Θα έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον βεβαίως και για τις αντιδράσεις των δύο προπονητών. Λίγο ίσως πιο εκδηλωτικός αναμένεται να είναι ο Αλμπέρτο Μαλεζάνη, αλλά βεβαίως όλα αυτά θα τα δείτε στις παρακάμερες του Α αμέσως μετά το τέλος του αγώνα. Όλα είναι έτοιμα για το μεγάλο ντέρμπι λοιπόν. Νούμερο 94 στην ιστορία των δύο ομάδων. Σφυρίζει ο Καλόπουλος, ο Ολυμπιακός στην σέντρα. Να έχουμε ένα καλό παιχνίδι και ας κερδίσει ο καλύτερος, όπως λέμε. Κεφαλιά από τον Σέριτς, ο Πάντος ελέγχει, τροφοδότησε τον Στολτίδη. Κεφαλιά από τον Κονσεϊσάο. Ριβάλντο, η πάσα για τον Οκά. Προβολή από τον Δάρλα, ήρθε να βοηθήσει εκεί ο Γκονζάλες, ποιος αφήνει για τον Φλάβιο Κονσεϊσάο. Άνοιγμα για τον Βίντρα που πετάει μπροστά την μπάλα σε ένα σημείο που δεν μπορεί να προλάβει ο Φάνης ο Γκέκας, και έτσι όπως βλέπαμε και διακρίναμε τις ενδεκάδες των δύο ομάδων, όλα αυτά στο χαρτί, τώρα μεταφέροντας την εικόνα. Ακούσαμε και από τον Πάνο Βόγλη, ο Δημήτρης ο Παπαδόπουλος στην κορυφή της επίθεσης με τον Φάνη Γκέκα στο δεξί άκρο, και βεβαίως λίγο πιο πίσω ο Εζεκιέλ Γκονζάλες για τον Παναθηναϊκό. Το κοντρόλ με το στήθος από τον Κωνσταντίνο, αλλάζει έξυπνα εκεί με τον Ριβάλντο. Πρόλαβε ο Παπαδόπουλος αλλά δεν μπόρεσε να απομακρύνει την μπάλα, που έγινε πάσα τελικά για τον Πάντο. Θα κερδίσει και πάλι ο Δάρλας, δραστήριος ο αριστερός πιστοφύλακας του Παναθηναϊκού σε αυτά τα πρώτα δευτερόλεπτα του ντέρμπι. Κονσεϊσάο για τον Βίντρα. Τζιόλης. Η βαθιά μπαλιά με στόχο τον Γκέκα. Αφήνει ο Καλόπουλος να συνεχιστεί το παιχνίδι, και ενώ ο Γκέκας βρέθηκε στο έδαφος μαζί με τον Σούρερ. Μπουλούτ. Κίνηση από τον Τούρκο. Το μαρκάρισμα του Φάνη Γκέκα αντικανονικό και φάουλα. Το πρώτο σφύριγμα από τον Καλόπουλο στο παιχνίδι. Είδαμε το σπρώξιμο από τον Γκέκα στον Μπουλούτ, που είναι έτοιμος να εκτελέσει αυτό το φάουλ για τον Ολυμπιακό, με στόχο να βρει τον Μιχάλη Κωνσταντίνου, ποιος κοντρολάρει το σούτ υποπίεση, και έχουμε κόρνερ τελικά από αυτήν την κόντρα στην προσπάθεια του Μιχάλη Κωνσταντίνου. Έρχεται ο Γρηγόριος Γεωργάτος, όπως βλέπετε, κοντά στο σημαίακι για να εκτελέσει αυτό το πρώτο κόρνερ. Στο βάθος ο Καλίνοβιτς, έχει προωθηθεί και ο Ανατολάκης. Έτοιμος ο Γεωργάτος. Βγαίνει ο Καλίνοβιτς, μαζεύει την μπάλα. Έκανε και ένα γκέλ εκεί. Και τον Κροάτη τερματοφύλακα του Παναθηναϊκού στην συνέχεια να μπλοκάρει και να τροφοδοτεί τον Λουκά Βίντρα. Παλιά είναι δυνατή για τον Γκέκα που πιάνει την κεφαλιά. Ο Νικοπολίδης μπλοκάρει σταθερά, γρήγορα συνέχεια στο παιχνίδι. Σε ένα παιχνίδι που κερδίζει σε ρυθμό από τα πρώτα δευτερόλεπτα. Τρίτο λεπτό της αναμέτρησης, δεν υπάρχει σκορ. Ζωντανή μετάδοση του Α από το γήπεδο Καραϊσκάκη. Αναμέτρηση που είναι προσφορά του ΟΠΑΠ. Κονσεϊσάο για τον Παπαδόπουλο.
Το μαρκάρισμα αντικανονικό από τον Ανατολάκη, σφύριξε ο Καλόπουλος. Δεν συμφωνεί ο Γιώργος Ανατολάκης, αλλά όπως θα δούμε σπρώχνει τον αντίπαλό του, είδατε, με το σώμα και κάνει το φάουλ. Και από την Super Slow-Mo είδαμε σε επανάληψη τη φάση, εκτέλεσε ο Τζιόλης για τον Μόρις, αυτός αφήνει στον Δάρλα. Παλιά είναι για τον Παπαδόπουλο στο κενό χώρο, έρχεται να βοηθήσει και ο Σέριτς. Μαρκάρισμα εκεί από τον Ανατολάκη, τώρα φάουλα υπέρ του Παναθηναϊκού από τον Πάντο πάνω στον Παπαδόπουλο και συστάσεις του Καλόπουλου στον Γιώργο Ανατολάκη που ζει για αυτά τα παιχνίδια, αλλά βεβαίως εδώ βλέπουμε ξανά το φάουλ του Πάντου. Είδαμε νωρίτερα ένα φάουλ πάνω στον Σέριτς. Ας παρακολουθήσουμε την εξέλιξη της φάσης και αμέσως μετά θα ακούσουμε από τους δύο συναδέλφους για το τι συμβαίνει μπροστά από τους δύο πάγκους. Ο Κονσεϊσάο έτοιμος να εκτελέσει. Κοντά στο δεύτερο δοκάρι, η μπάλα θα καταλήξει out. Δεν ανησυχεί στην άμυνα ο Ολυμπιακός. Ο λόγος των Λάμπρο Μπαλάφα. Λάμπρο. Φωνάζαν, είχε σηκωθεί όρθιος όλος ο πάγκος του Ολυμπιακού. Φωνάζαν γιατί θεωρούσαν ότι ο Κονσεϊσάο είχε βάλει την μπάλα πολύ κοντά στο ύψος της μεγάλης περιοχής. Θεωρούσαν ότι έπρεπε να ήταν τουλάχιστον 3-4 μέτρα πιο πίσω, κοντά στην πλάγια γραμμή. Από την άλλη πλευρά ο Πάνος Βόγλης. Πάνω σε ακούμε. Είναι η πρώτη φορά που σηκώθηκε τον πάγκο του έξαλλου Αλμπέρτο Μαλεζάνη, αλλά και άλλοι και συνεργάτες και αναπληρωματικοί. Θεώρησαν ότι ήταν πολύ σκληρό το φάουλ που έγινε πάνω στον Σέριτς στη φάση και με τον Παπαδόπουλο τον Ανατολάκη. Γι' αυτό το τακουνάκι από τον Ριβάλντο. Ο Δάρλας θα κερδίσει. Δεν μπορεί να συνεργαστεί όμως με Σέριτς και Γκοντζάλες. Πλάγιο για τον Ολυμπιακό. Στο πρώτο πεντάλεπτο της αναμέτρησης, το 94ο ντέρμπι αιωνίων, Ολυμπιακός Παναθηναϊκός 0-0. Εκτέλεσε ο Πάντος για τον Ριβάλντο. Η κεφαλιά από τον Γκοντζάλες, νέο πλάγιο για τους γηπεδούχους. Το εκτέλεσε ο Ριβάλντο για τον Στολτίδη, κοντά του ο Κονσεϊσάο. Η μπάλα γυρίζει από την άλλη πλευρά για τον Μπουλούτ, ενώ κυνηγάει τον αντίπαλό του ο Τζιόλης. Ο Μπουλούτ δυσκολεύει κάπως τα πράγματα με αυτήν την παλιά για τον Γιοργάτο. Κέρδισε προς τη Μίνο Γκέκας, ελέγχει τώρα ο Τζιόλης. Κονσεϊσάο θα πιέσει ο Κωνσταντίνου. Φάουλ σφυρίζει ο Καλόπουλος. Σε αυτό το μαρκάρισμα του Κύπρου επιθετικού του Ολυμπιακού το εκτέλεσε γρήγορα ο Βίντρα για τον Κονσεϊσάο. Αντιμέτωπος με τον Τζόρτζεβιτς. Βραζιλιάνος θα κερδίσει το πλάγιο από την κόντρα στο σώμα του Ερόλ Μπουλούτ. Και έρχεται ο Βίντρα να το εκτελέσει. Στο 6ο λεπτό της αναμέτρησης 0-0, δεν υπάρχει σκορ στο γήπεδο Καριασκάκη. Σέντρα από τον Βίντρα, κεφαλιά από τον Σούρερ. Μια κεφαλιά από τον Μπουλούτ. Τζόρτζεβιτς συνεργάζεται εκεί με τον Μπουλούτ, ο οποίος το απομακρύνει. Υπήρχε φάουλ νωρίτερα, το είδε ο Καλόπουλος, το σφύριξε σταματώντας την φάση, το φάουλ πάνω στον αρχηγό του Ολυμπιακού. Και εδώ ο Γιάννης Γκούμας στον πάγκο των φιλοξενούμενων. Ο Λουκάς Βίντρα προωθήθηκε νωρίτερα και έτοιμος ο Αντώνης Νικοπολίδης να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Κεφαλιά από τον Μπίσκαν, πλάγιο για τον Ολυμπιακό. Πάντα σκεπτικός ο Τρον Τσόλιντ, ενώ Σούρερ ελέγχει κάτω από τη μεσαία γραμμή, τροφοδοτεί έξυπνα τον Τζόρτζεβιτς. Αυτός με το αριστερό αφήνει προς τα πίσω για τον Ανατολάκη. Συστάρ στον Ριβάλντο. Στολτίδης. Η κίνηση από τον Γιοργάτο στην πλάτη της άμυνας του Παναθηναϊκού. Κεφαλιά από τον Βίντρα. Και έχουμε τελικά κόρνερ, όπως δείχνει και ο βοηθός. Ο πρώτος βοηθός ήταν κοντά στη φάση και ο Καλόπουλος. Απλά μία ματιά για σιγουριά. Δεύτερο κόρνερ για τους γηπεδούχους. Πάλι με τον Γρηγόρη Γιοργάτο στην εκτέλεση. Όπως βλέπετε από την άλλη πλευρά άφησε ο Κάση. Μπάλα κοντράρει στο σώμα του Γκέκα. Έρχεται ο Γκοντζάλες να κερδίσει. Προβολή αντικανονική θεωρείται από τον Καλόπουλο του Στολτίδη πάνω στον Εζεκιέλ Γκοντζάλες. Ένα φάουλ για τον Παναθηναϊκό, το οποίο βλέπουμε σε επανάληψη. Βρίσκει την μπάλα ο Στολτίδης. Καλόπουλος ήταν κοντά στη φάση, αλλά όπως βλέπετε σταματάει τον Γκοντζάλες, έχοντας όμως βρει την μπάλα νωρίτερα.
Φλάβιο Κονσεϊσάο για τον Μόρις. Πιέζουν και οι παίκτες του Ολυμπιακού, ενώ ο Γκονζάλες κοντά στη μεσαία γραμμή θα χάσει την μπάλα από την παρέμβαση του Στολτίδη. Ο Κας τώρα από την παλιά του Ριβάλτο. Ανεβαίνει και ο Πάντος ταχύτατος από δεξιά. Ο Κας χάνει την μπάλα στο μαρκάρισμα του Εζεκέλ Γκονζάλες. Ένα καλό σχεδόν δεκάλεπτο, αυτό στο οποίο πλησιάζουμε για ό,τι αφορά κυρίως τον ρυθμό. Βίσκαν παλιά για τον Σέριτς, σηκώνει στο βάθος το Σιμεάκη. Ο δεύτερος βοηθός για να υποδείξει σε αντικανονική θέση τον Κροάτη, αμυντικό μέσο, τον φιλοξενούμενο. Βλέπετε, δεν υπάρχει όμως offside σε αυτή την φάση, καθώς καλυπτόταν ο Κροάτης όπως είδαμε. Ο Κας θα κερδίσει την μπάλα. Δεν μπόρεσε να τροφοδοτήσει τον Ριβάλτο, αλλά δέχτηκε το αντικονικό μαρκάρισμα από τον Εζεκέλ Γκονζάλες νωρίτερα. Σειρά του Αργεντίνου να διαφωνήσει, ενώ έχει τραυματιστεί ο Κας. Δείτε ξανά, απλώνει το δεξί πόδι ο Εζεκέλ Γκονζάλες. Ένα σκληρό μαρκάρισμα πάνω στον Γιάννη Οκά. Είχε αποφύγει νωρίτερα αυτό του Άντονι Σέριτς. Εκτέλεσε ο Ριβάλτο, αριστερά για τον Γιοργάτο. Παρέμβαση του Βίντρα, έρχεται στην συνέχεια ο Μπουλούτ που δεν μπόρεσε να κοντρολάρει. Πλάγιο για τον Παναθηναϊκό. Ενώ συμπληρώνεται το πρώτο δεκάλεπτο της αναμέτρησης. Πάντα 0-0 στο γήπεδο Καραϊσκάκη. Ζωντανή μετάδοση του Α στο ντέρμπι των αιωνίων. Σούρερ δεν κατάφερε να τροφοδοτήσει τον Μπουλούτ. Πλάγιο για τον Παναθηναϊκό. Θα αφήσει ο Τζιόλης για τον Βίντρα. Κεφαλιά από τον Σούρερ, πρόλαβε ο Γκονζάλες. Από την πίεση του Ριβάλτο ελέγχει ο Αργεντίνος. Αφήνει στον Κονσεϊσάο. Πιέζει και ο Κωνσταντίνου. Το φάουλ από τον Κύπριο, ενώ είχε κλειστρήσει ο Γρηγόρης Γιοργάτος λίγο νωρίτερα. Το φάουλ εκτελέστηκε. Τζιόλης για τον Μόρις. Ο Αφρικάνος δεν μπόρεσε να περάσει την παλιά για τον Ριβάλτο. Κωνσταντίνου στον Τζόρτζεβιτς. Θέλει να αναπτυχθεί γρήγορα ο Ολυμπιακός και έχουμε το φάουλ από τον Φλάβιο Κονσεϊσάο και την πρώτη κίτρινη κάρτα στο ντέρμπι στον Βραζιλιάνο για αυτό το αντικανονικό μαρκάρισμα πάνω στον Πρέντραγκ Τζόρτζεβιτς. Δίνει υποτικά το χέρι του στον αντίπαλό του. Δείτε όμως και πάλι δικαιολογημένη κίτρινη κάρτα στον Βραζιλιάνο μέσω του Παναθηναϊκού. Η πρώτη στο παιχνίδι, στο 11ο λεπτό στον Φλάβιο Κονσεϊσάο. Κεφαλιά από τον Κωνσταντίνου. Ματιά παλιά τώρα του Δάρλα. Και πλάγιο για τον Παναθηναϊκό από την παρέμβαση του Γιώργου Ανατολάκη. Εδώ δεύουμε για το πρώτο τέταρτο της αναμέτρησης. Παναθηναϊκός στην επίθεση με τον Δημήτρη Παπαδόπουλο. Κάνει την παλιά προς τον Φάνη Γκέκα. Είναι κοντά του ο Μπουλούτ. Έρχεται να κερδίσει προς τη μήνο Γιοργάτος. Και τελικά η μπάλα καταλήγει out. Δεν μπόρεσε, κλεισμένος από δύο αντιπάλους ήταν ο Σούρερ με τον Μπουλούτ που κάλυψαν την μπάλα να καταλήξει πέρα από την τελική γραμμή. Δεν πρόλαβε ο Γκέκας, δεν είδα όπως λέει, δεν βλέπω όπως διαβάσαμε στα χείλη του, στον Λουκά Βίντρα. Και ο Αντώνης Νικοπολίδης έτοιμος να επαναφέρει. Κεφαλιά από τον Οκά, Ριβάλτο για τον Γιοργάτο, εξαιρετική πάσα, το σουτ πάνω στην κίνηση, μπαλάου. Η πρώτη ολοκληρωμένη προσπάθεια προς την μία από τις δύο εστίες από πλευράς των γηπεδούχων ήταν η τελευταία. Αυτή που μόλις είδαμε, η πρώτη στο παιχνίδι. Δείτε πάνω στην κίνηση, το συνηθίζει ο Γιοργάτος, δοκίμασε με το αριστερό, δεν ανησύχησε ο Γκαλίνοβιτς. Και το 0-0 παραμένει. Με τον Παναθηναϊκό να επιτίθεται, τον Γκονζάλες να χάνει την μπάλα, αλλά με φάουλ είναι πολύ κοντά στις φάσεις ο Καλόπουλος. Μέχρι στιγμής δείχνει να έχει μπει, θα έλεγα, με την καλύτερη ψυχολογία σε αυτό το ντέρμπι. Και ο Γκονζάλες έτοιμος να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι.
Εκτέλεσε και άλλαξε με τον Κονσεϊσάο η μπάλα για τον Σέρις με τη μία στον Παπαδόπουλο. Εκεί δεν μπορεί να κάνει και πολλά πράγματα. Έδιωξε ο Στολτίδης, ο Μόρις δεν κατάφερε να κατεβάσει, μάλλον ήταν ο Κονσεϊσάο, ζητώ συγγνώμη. Αρκετά λάθη και στη συνέχεια ο Τζιόλης για τον Ναγέκα. Κοντά του ο Μπουλούτ. Γκέκα στέλνει να γυρίσει. Περνάει προς τον Βίντρα, θα τον σταματήσει ο Γιωργάτος. Καθαρά, χωρίς φάουλα και τροφοδοτεί τον Τζόρτζεβιτς. Ποιος αλλάζει έξοχα με τον Μπουλούτ. Βγάζει για την παράλληλη παλιά. Ο Μόρις δίνει ύψος στην μπάλα και παραχωρεί το κόρνερ. Ένας πολύ γρήγορος ρυθμός σε αυτό το ντέρμπι. Και ενώ φτάνουμε στο 14ο λεπτό, ο Ολυμπιακός που αρχίζει και γίνεται πιο επιθετικός, αρχίζει να πιέζει λίγο περισσότερο από ότι ο αντίπαλος. Και ο Μόρις, είδαμε με ποιο τρόπο νωρίτερα έβγαλε την μπάλα σε κόρνερ. Το τρίτο και πάλι εκτελεσμένο από τον Γρηγόρη Γιωργάτο θα είναι αυτό για τον Ολυμπιακό. Ο Κας, καταπληκτικό γύρισμα, αλλά η μπάλα καταλήγει out. Έξυπνη κίνηση από τον Κύπριο επιθετικό. Τον βλέπετε σε πρώτο πλάνο. Τελεσμένο στο πρώτο δοκάρι από τον Γρηγόρη Γιωργάτο. Πρόλαβε να γυρίσει, αν και κλεισμένος ο Κας. Δεν απείλησε ωστόσο την αιστεία του Μάριο Γκαλίνοβιτς, ο οποίος επανέφερε. Το 0-0 παραμένει 15 σχεδόν τα λεπτά που συμπληρώνουμε στο γήπεδο Καραϊσκάκη. Βαθιά παλιά από τον Γιωργάτο, Δάρλας θα απομακρύνει. Βλέπετε και τις τελικές προσπάθειες, τρεις από πλευράς των γηπεδούχων. Μόλις μία για τον Παναθηναϊκό. Ο Ολυμπιακός που θέλει σε αυτό το πρώτο τέταρτο σιγά σιγά να αναλάβει την πρωτοβουλία των κινήσεων. Μπουλούτ αναγκασμένος από την πίεση των αντιπάλων να γυρίσει την μπάλα αρκετά πίσω στον Αντώνη Κοπολίδη. Αυτός θα απομακρύνει πρώτου Παπαδόπουλου. Κεφαλιά από τον Οκά. Έρχεται ο Ριβάλντο να κερδίσει. Περνάει πανέξυπνα για τον Κύπριο, ο οποίος θα αποφύγει τον Δάρλα και κερδίζει το φάουλα από την αντικανονική παρέμβαση του αριστερού οπισθοφύλακα του Παναθηναϊκού. Το εκτελεί ο Ριβάλντο γρήγορα. Διώχνει ο Τζιόλης σε κόρνερ. Δείτε ξανά, εξαιρετική η προσποίηση, παίρνει τα πόδια του αντιπάλου ο Δάρλας. Το φάουλο εκτελέστηκε πολύ γρήγορα από τον Ριβάλντο, που έρχεται τώρα να εκτελέσει και αυτό το κόρνερ. Συνεχίζει ο Ολυμπιακός να πιέζει. Ενώ φτάνουμε στο 16ο λεπτό. Έδιωξε ο Σέριτς. Πρώτος στην μπάλα ο Τζόρτζεβιτς. Ενώ πιέζει ο Γκοντζάλες. Μάχη με τον Πάντο, ο οποίος θα ξεφύγει και από τον Σέριτς. Περνάει στον Οκά. Και για να δούμε τώρα, out δείχνει ο Καλόπουλος σε συνεργασία με τον βοηθό του σε αυτήν την προσπάθεια του Γιάννη Οκά. Πιέστηκε από τον Μόρις σε αυτήν την φάση την οποία βλέπουμε σε επανάληψη. Βρίσκει την μπάλα ο Μόρις πάντως, από ό,τι είδαμε. Δεν μπόρεσαν να διακρίνουν σωστά ο Καλόπουλος με τον συνεργάτη του. Και έχουμε φάουλ τώρα υπέρ του Παναθηναϊκού από την αντικανονική παρέμβαση του Πάντου πάνω στον Άντονι Σέριτς. Σέριτς που έχει γενέθλια σήμερα. Παπαδόπουλος δοκιμάζει από μακριά. Ολοκληρωμένη προσπάθεια και από τον Παναθηναϊκό με τον Δημήτρη Παπαδόπουλο. Ο Νικοπολίδης γρήγορα για τον Μπουλούτ. Δεν μπορεί να κοντρολάρει ο Τούρκος. Και ο Αλμπέρτο Μαλεζάνη, ανέκφραστος στον πάγκο της ομάδας του, παρακολουθεί την εξέλιξη του παιχνιδιού. Παναθηναϊκός που θέλει κάπως να ισορροπήσει τώρα αυτήν την εικόνα στα πρώτα 18 περίπου λεπτά της αναμέτρησης. Ο Ριβάλντο κλέβει, έρχεται να βοηθήσει ο Κας, ζητάει την μπάλα ο Κωνσταντίνου, ο Κας επιμένει, στρώνει στον Ριβάλντο, έρχεται ο Τζιόλης να τον απομακρύνει, ίσως και αντικανονικά. Ο Καλόπουλος αφήνει το παιχνίδι να συνεχιστεί. Πλάγιο για τον Ολυμπιακό, Γιωργάτος. Διώχνει ο Μπίσκαν πάνω στον Κονσεϊσάο. Βίντρα. Σύγχρεμα ο Σούρερ. Στολτίδης τώρα για τον Ολυμπιακό.
Δεν μπορούσε να τροφοδοτήσει τον Ριβάλντο. Ελέγχει ο Κονσεϊσάου, αφήνει την μπάλα πίσω στον Γκαλίνοβιτς. Ναι, Λαμπροβαλάφα. Όλος ο πάγκος του Ολυμπιακού όρθιος. Διαμαρτυρίες προς τον διαιτητή θεώρησαν ότι έχει γίνει φάουλ στον Ριβάλντο σε μια θέση από όπου εκεί σκόραρε πέρυσι και έκρινε τον ντέρμπι ο Ριβάλντο. Ο Καλόπουλος αρνήθηκε να δώσει αυτή τη φορά τον φάουλ στον Ολυμπιακό. Υπήρξαν και κάποιες συστάσεις από τον τέρμινο διαιτητή. Του Γκοντζάλες για τον Παπαδόπουλο, βγαίνει ο Νικοπολίδης και η μπάλα out. Δείχνει πέναλτι ο Καλόπουλος. Ο Καλόπουλος δείχνει πέναλτι. Θα χρειαστεί να ξαναδούμε αυτή τη φάση, ενώ έχουν περικυκλώσει τον διαιτητή οι παίχτες του Ολυμπιακού. Ίσως να είναι ιδιαίτερα βιαστική απόφαση του Καλόπουλου να δείξει την λευκή βούλα. Δείτε εδώ, πετάει την μπάλα ο Παπαδόπουλος και πέφτει σαφέστατα. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση πέναλτι. Μαζεύει το πόδι του ο Παπαδόπουλος. Κατά την προσωπική μου άποψη, βιαστική απόφαση από τον διαιτητή, ποιος θα δείξει και την κίτρινη κάρτα στον Αντώνη Νικοπολίδη. Παναθηναϊκός πάντως στο 19ο προς 20ο λεπτό έχει την μεγάλη ευκαιρία να ανοίξει το σκορ με τον Εζεκιέλ Γκοντζάλες, ο οποίος ετοιμάζεται να εκτελέσει αυτό το πέναλτι για τους πράσινους. Θα υπάρξει πολλή συζήτηση γύρω από αυτήν την φάση, ενώ ο Καλόπουλος κάνει συστάσεις στους παίκτες των δύο ομάδων να μπουν πριν την εκτέλεση στον αγωνιστικό χώρο, για ό,τι αφορά βεβαίως την μεγάλη περιοχή, ενώ θα απομακρυνθεί και αυτή η φωτοβολίδα. Ο Εζεκιέλ Γκοντζάλες απέναντι στον Αντώνη Νικοπολίδη στο 20ο λεπτό της συνάντησης σε αυτό το μεγάλο ντέρμπι των δύο αιωνίων. Έτοιμος ο Αργεντίνος, εκτελεί 1-0 για τον Παναθηναϊκό. Με το εύστοχο χτύπημα πέναλτι του Εζεκιέλ Γκοντζάλες. Μια φάση που θα συζητηθεί, ενώ βλέπουμε τον Εζεκιέλ Γκοντζάλες να πανηγυρίζει έξαλα και με τους αναπληρωματικούς, ο Λεοντίου, ο Κότσιος, σηκώθηκαν από τον πάγκο. Δείτε ξανά. Δεν αφήνει περιθώριο αντίδραση στον Αντώνη Νικοπολίδη. Λασάρει ιδανικά τον αντίπαλο goalkeeper. Αλλά βεβαίως πολλά θα υποθούν για αυτήν την φάση στο 19ο λεπτό, όταν ο Παπαδόπουλος περισσότερο θα έλεγα έξυπνα κέρδισε το πέναλτι παρά το έκανε ο Αντώνης Νικοπολίδης. Τζόρτζεβιτς για τον Μπουλούτ. Παναθηναϊκός από το 20ο λεπτό προηγείται με 1-0 στο γήπεδο Καραϊσκάκη με το εύστοχο χτύπημα πέναλτι του Εζεκιέλ Γκοντζάλες. Βλέπετε πως έχει κατάσταση. Λάθος από τον Βίντρα, ο Δάρλας θα διώξει πρωτού Οκά. Γιωργάτος γυρίζει εκεί ο Μπίσκαν, νέα παρέμβαση και κόρνερ τελικά για τον Ολυμπιακό. Εκτέλεσε γρήγορα ο Γιωργάτος. Κεφαλιά από τον Κωνσταντίνου, Ριβάλντο. Στρώνει στον Ανατολάκη, ένας αμυντικός σε αυτή την φάση. Δεν είχε και τόσο καθαρό μυαλό, δεν μπόρεσε να ολοκληρώσει όπως θα ήθελε. Ο Πάνος Βόγλης για τις αντιδράσεις των φιλοξενούμενων μετά το γκολ που πέτυχε με το πέναλτι. Ο Εζεκιέλ Γκοντζάλες, πάνω σε ακούμε. Νομίζω πως και η τηλεοπτική εικόνα έδειξε πως αντέδρασαν οι άνθρωποι του Παναθηναϊκού εδώ στον πάγκο. Πραγματικά όλοι ήταν κατευχαριστημένοι, είναι πάρα πολύ λογικό. Έβγαζαν από μέσα τους και πολύ έτσι πίεση. Ήθελαν να προηγηθούν, ήθελαν να πάρουν αυτόν τον ρυθμό του αγώνα και να έχουν ένα πλεονέκτημα. Ωστόσο, μάλιστα στην ψυχραιμία, η ηρεμία δεν αλλάζει τίποτα στο παιχνίδι, μας είπε. Συνεχίζουμε κανονικά. Σφύριξε φάουλ νωρίτερα ο Καλόπουλος υπέρ του Παναθηναϊκού, φάουλ πάνω στον Μόρις. Την πρώτη ευκαιρία θα ακούσουμε και τον Λαμπρομπαλάφα. Ας δούμε αυτή τη φάση με τον Γκοντζάλες να πετάει για τον Γκέκα. Εκεί θα προλάβει ο Μπουλούτ με τον Σούρερ να εξουδετερώσουν τον αντίπαλο επιθετικό. Έδωσε γρήγορα συνέχεια στο παιχνίδι. Ο Νικοπολίδης ελέγχει, ο Μόρις, ο Κας πεσμένος στο έδαφος, αυτήν την μονομαχία με τον Δάρλα.
Και ο Νοτιοαφρικάνος υποτικά πετάει την μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου για να παρασχεθούν οι πρώτες βοήθειες στον Κύπριο επιθετικό του Ολυμπιακού. Λάμπρο, σε ακούμε. Πολύ έντονες οι διαμαρτυρίες, ήταν πολύ έντονες και οι αντιδράσεις των ανθρώπων του Ολυμπιακού μετά την υπόδειξη του πέναλτι από τον Καλόπουλο. Θεωρούσαν σίγουρο ότι δεν υπάρχει καμία παράβαση από πλευράς του Αντώνη Είδαμε εδώ Νικοπολίδη. Χρησιμοποίησε τον αγώνα του ο Δάρλας. Σηκώθηκαν Δεν ξέρω όρθιοι. κατά πόσο εθελημένα ή όχι σε αυτή την φάση που μας έδειξε σε επανάληψη ο σκηνοθέτης μας. Το παιχνίδι συνεχίζεται υποτικά. Οι παίκτες του Ολυμπιακού επέστρεψαν την μπάλα στους αντιπάλους και ο Γκαλίνοβιτς ετοιμάζεται να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Και σε επανάληψη αυτό το πέναλτι μέχρι στιγμής δίνει πλεονέκτημα στον Παναθηναϊκό. Από την άλλη πλευρά νέα μονομαχία και ο Παπαδόπουλος είναι αυτή τη φορά πεσμένος στο έδαφος, ενώ ο Ριβάλντο δοκιμάζει από πολύ μακριά να απειλεί στην αιστεία του Γκαλίνοβιτς. Η μπάλα θα καταλήξει out. Γκονζάλες τρέχει κοντά στον διαιτητή, ενώ ο Παπαδόπουλος σηκώθηκε χωρίς να φαίνεται ότι αντιμετωπίζει κάποιο σοβαρό πρόβλημα. Ο Μάριο Γκαλίνοβιτς στο βάθος έτοιμος να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. 25 λεπτά σχεδόν έχουν συμπληρωθεί στο γήπεδο Καραϊσκάκη. Ο Ολυμπιακός Παναθηναϊκός 0-1 από το 21ο λεπτό με το πέναλτι που εκτέλεσε εύστοχα ο Εζεκιέλ Γκονζάλες. Φάουλ από τον Ριβάλντο στον Φλάβιο Κονσεϊσάο. Δύο Βραζιλιάνοι μονομάχησαν. Θέλει να εκτελέσει ο Κονσεϊσάο και κάνει το λάθος. Ριβάλντο. Από αριστερά βγαίνει ο Τζόρτζεβιτς, τον βλέπει ο Βραζιλιάνος στον τροφοδότη. Σουτάρει ο Τζόρτζεβιτς πάνω στον Ναμπίσκαν, ένα πλάγιο για τον Ολυμπιακό που θέλει βεβαίως να απαντήσει μετά το πέναλτι του Εζεκιέλ Γκονζάλες. Σούρεν για τον Στολτίδη. Από την πίεση και του Παπαδόπουλου, αλλά θα φτάσει στον Κωνσταντίνο. Ποιος δεν μπόρεσε όμως να αποφύγει και τον Μπίσκαν, έκανε και το λάθος. Τζιόλης για τον Κονσεϊσάο και πάλι Τζιόλης. Βοηθάει και ο Γκέκας, ο οποίος θα διώξει με το αριστερό πρώτου Στολτίδη. Ο πάντως μονομαχή με τον Σέριτς, φάουλ σφυρίζει υπέρ του Ολυμπιακού ο Καλόπουλος αυτή τη φορά. Όλα αυτά ενώ συμπληρώνεται το 26ο λεπτό της αναμέτρησης και στο γήπεδο Καραϊσκάκη ο Παναθηναϊκός προηγείται με 1-0 χάρη στο εύστοχο χτύπημα απέναντι του Εζεκιέλ Γκονζάλες. Κεφαλιά από τον Βίντρα. Ποιος απομάκρυνε. Ελέγχει ο Στολτίδης. Πάσα αριστερά για τον Τζόρτζεβιτς. Παλιά του Τζόρτζεβιτς δεν θα περάσει, έκοψε με το κεφάλι ο Μπίσκαν. Μπουλούτ. Άνοιγμα δεξιότερα για τον Πάντο που κάνει το λάθος. Εύκολα εκεί θα κερδίσει η άμυνα του Παναθηναϊκού με τον Δάρλα. Γκονζάλες. Για τον Κονσεϊσάο. Ποιος απέφυγε τον Κωνσταντίνου και πάλι ο Γκονζάλες. Κάνει την παλιά για τον Γκέκα, έκοψε ο Μπουλούτ. Τζόρτζεβιτς πιέζεται εκεί αντικανονικά από τον αντίπαλο αρχηγό, τον Εζεκιέλ Γκονζάλες. Και θα έχουμε κίτρινη κάρτα στον Γκέκα τώρα, που ήταν πολύ κοντά στην μπάλα. Η δεύτερη στο παιχνίδι μετά από αυτήν που αντίκρισε, μάλλον η τρίτη, καθώς έχει δεχτεί μία και ο Αντώνης Νικοπολίδης από το πέναλτι στον Παπαδόπουλο. Βλέπετε σε επανάληψη για ποιο λόγο την αντίκρισε νωρίτερα και είναι η τρίτη συνολικά στο παιχνίδι ο Φάνης Γκέκας. Δεύτερη σε παίκτη του Παναθηναϊκού. Πάλι στον Κονσεϊσάο. Κωνσταντίνου, με αντίπαλο τον Δάρλα. Επιμένει ο Κωνσταντίνου, επιμένει και ο Δάρλας και η μπάλα θα καταλήξει out σε αυτήν την μονομαχία και ο Κύπριος κοιτάζει κάπως απειλητικά τον πρώτο βοηθό, ενώ ο Δάρλας είναι πεσμένος στο έδαφος, πρέπει να έχει δεχτεί κάποιο αντικείμενο, διαφορετικά δεν εξηγείται αυτή η αντίδραση. Λάμπρος Μπαλάφας είναι πιο κοντά σε εκείνο το σημείο. Λάμπρο, σε ακούμε. Τον είδα και εγώ να πέφτει κάτω, δεν κατάλαβα. Σηκώθηκε πάντως άμεσα ο παίκτης του Παναθηναϊκού, δεν έχει κάτι σοβαρό. Συνεχίζει το παιχνίδι κανονικά. Και συνεχίζει κανονικά ο Δάρλας. Φτάνουμε στο 28ο λεπτό αυτού του πρώτου μέρους. Ο Ολυμπιακός Παναθηναϊκός 0-1 από το 21ο λεπτό με το πέναλτι του Γκονζάλες. Ένα επιθετικό φάουλ νωρίτερα από τον Παπαδόπουλο, το εκτελεί ο Στολτίδης για τον Ριβάλντο. Ίσως τον Ανατολάκη. Μπάλα για τον Σούρερ.
Κανένα πρόβλημα για τον Γκαλίνοβιτς. Βιάστηκε εκεί ο Αργεντίνος να κάνει την βαθιά μεταβίβαση. Δεν κινήθηκαν οι επιθετικοί του Ολυμπιακού και ο Γκαλίνοβιτς στο δυνατό βολέ. Και πάλι ο Σούρερ. Μπάλα φτάνει στον Κωνσταντίνου και να κερδίσει στην συνέχεια ο Κονσεϊσάο. Ο Παναθηναϊκός χάνει στην εξέλιξη της φάσης από την παρέμβαση του Τζόρτζεβιτς και τώρα ελέγχει ο Γιωργάτος. Αλλά στο πρόσωπο του Τζιόλι θα διώξει ο Βίντρα σε ένα σημείο όπου ο Σούρερ παίρνει την κεφαλιά από τον Παπαδόπουλο, νέα κεφαλιά από τον Σέριτς και πάλι ο Σούρερ μονομαχεί, ο Παπαδόπουλος προς τα πίσω, ο Κονσεϊσάο κάνει το λάθος και τροφοδοτεί αθελά του τον Μπουλούτ. Γιωργάτος, μάλλον Τζόρτζεβιτς, ζητώ συγγνώμη, ο Γιωργάτος προωθείται στην καρδιά της μεγάλης περιοχής του Ολυμπιακού. Τζόρτζεβιτς επιμένει, θα γυρίσει παράλληλα, διαμαρτύρεται για χέρι εκεί ο Γιωργάτος και ο Τζόρτζεβιτς. Η φάση εξελίσσεται με τον Βίντρα να μην μπορεί να ελέγξει και το πλάγιο είναι για τον Ολυμπιακό. Με τον Ερόλ Μπουλούτ να το εκτελεί για τον Γιωργάτο. Σούρερ για τον Στολτίδη. Παλιά του προς τον Ριβάλντο. Κεφαλιά πάσα για τον Κωνσταντίνου. Πρόλαβε ο Μπίσκαν να απομακρύνει. Νέο γέμισμα από τον Ανατολάκη και πάλι ο Μπίσκαν σε ένα σημείο όπου ο Κάς θα κερδίσει. Μάλλον θα αφήσει την μπάλα να καταλήξει σε πλάγιο. Και δείτε σε επανάληψη αυτή τη φάση όπου η μπάλα βρίσκηκε στο χέρι του Λουκά Βίντρα. Στον αγώνα όπως βλέπετε. Θεώρησε ακούσει ο Καλόπουλος. Αν είδε καθαρά τη φάση. Ο Πάντος. Καταπληκτική προσπάθεια από τον Οκά που στέκεται όρθιος, δεν μπορεί όμως να ολοκληρώσει. Τώρα ο Παπαδόπουλος θα φύγει καταπληκτικά τον Ανατολάκη. Ο Παναθηναϊκός στην αντεπίθεση, πάσα για τον Σέριτς, δεν υπάρχει offside, ο Σέριτς στη μεγάλη περιοχή, σουτάρει. Ο Νικοπολίδης έχει κλείσει το οπτικό πεδίο και σώζεται η άμυνα του Ολυμπιακού από βέβαιη παραβίαση σε αυτό το τέτα-τέτ του Άντονι Σέριτς με τον Νικοπολίδη. Από την άλλη πλευρά ένα καταπληκτικό ντέρμπι με τον Ολυμπιακό όμως να μην μπορεί να εκμεταλλευτεί αυτό το κενό και έχουμε έμεσο τώρα για τον Ολυμπιακό. Ο Γκαλίνοβιτς δικαιολογημένα τα βάζει με τον Μπίσκαν και όμως μιλούν την ίδια γλώσσα αλλά δεν μπόρεσαν να συνεννοηθούν. Έμεσο για τον Ολυμπιακό από αυτό το γύρισμα προς τα πίσω του Ίγκορ Μπίσκαν. Δείτε νωρίτερα πόσο κοντά έφτασε στο δεύτερο γκολ ο Παναθηναϊκός με τον Σέριτς και από την άλλη πλευρά ο Μπίσκαν θα κουμπίσει την μπάλα, μπλοκάρει ο Γκαλίνοβιτς. Και τώρα ο Ολυμπιακός με τον Ριβάλντο έχει την μεγάλη ευκαιρία σε αυτήν την στημένη φάση στο 31ο λεπτό, έπειτα από την ευκαιρία που είχαν οι πράσινοι. Από την άλλη πλευρά ευκαιρία τώρα για τον Ολυμπιακό με τον Ριβάλντο έτοιμο να εκτελέσει αυτό το έμεσο. Κεφαλιά από τον Μόρις, νέα κεφαλιά του Σέριτς, ο Γκέκας ακόμη πιο μακριά σε ένα σημείο που είναι μόνο ο Ανατολάκης. Εξαιρετική η κίνηση του Παπαδόπουλου νωρίτερα. Ενώ ο Σούρερ, ζητώ συγγνώμη, γυρίζει προς τα πίσω την μπάλα. Ο Ολυμπιακός δεν μπόρεσε να εκμεταλλευτεί αυτή την στημένη φάση νωρίτερα. Με τον Ριβάλντο η κεφαλιά από τον Οκά, η μπάλα κοντράρει και στο κεφάλι του Δάρλα. Επιμένει ο Ολυμπιακός με Πάντο και Οκά. Ριβάλντο τώρα. Πάσα για τον Τζόρτζεβιτς. Στολτίδης για τον Μπουλούτ, όλα με τη μία. Η σέντρα του Τούρκου για τον Κωνσταντίνου. Πηδάει ψηλά η μπάλα. Out. Μεγάλη ευκαιρία για τον Ολυμπιακό. Πολύ κοντά στο 1-1 ο Κύπριος επιθετικός του Ολυμπιακού. Με αυτήν την εξαιρετική κεφαλιά από το γέμισμα του Ερόλ Μπουλούτ. Δείτε σε επανάληψη. Κοντά στην συμβολή των δοκών. Η κεφαλιά από τον Μιχάλη Κωνσταντίνου. Η μπάλα κατέληξε out. Το 1-0 υπέρ του Παναθηναϊκού παραμένει. Στο 32ο λεπτό κεφαλιά από τον Μιχάλη Κωνσταντίνου. Λίγο νωρίτερα στο 30ο η ευκαιρία του Σέριτς. Για τον Παναθηναϊκό η αντίδραση του Μιχάλη Κωνσταντίνου τα λέει όλα. Και ο Στολτίδης αφήνει στον Ανατολάκη. Σούρερ για τον Τζόρτζεβιτς. Πάσα ξανά προς τον Ανατολάκη. Θέλει να πιέσει εκεί ο Παπαδόπουλος. Ποιος θα καταφέρει να κλέψει την μπάλα από τον αντίπαλό του. Κατά μέτωπη επίθεση από τον Παπαδόπουλο. Αποφεύγει τον Σούρερ. Όχι όμως και τον Στολτίδη. Δεν είχε πια δυνάμεις εκεί για να σπριντάρει ο Παπαδόπουλος. Ο Στολτίδης τα βάζει εκεί με τους συμπαίχτες του στην άμυνα και από την άλλη πλευρά. Τζόρτζεβιτς δεν θα μπορέσει να περάσει για τον Γιωργάτο. Κέρδισε ο Γκονζάλες.
Αφήνει στον Βίντρα, αυτός θα απομακρύνει. Μπάλα στον Κονσεϊσάο με τη μία για τον Γκέκα. Παλιά προς τον Παπαδόπουλο, πρόλαβε να το λέξει αυτή τη φορά, να απομακρύνει. Μπουλούτ δεν μπορεί να διώξει ο Γκέκας και στην συνέχεια ο Σούρερ σε κόρνερ για τον Παναθηναϊκό, που με τις αντεπιθέσεις του θα αρκέσει στα λάθη των αμυντικών του Ολυμπιακού, ενώ βλέπετε στο βάθος τον Μαλεζάνη πάντα να παρακολουθεί με αγωνία την εξέλιξη του αγώνα, να βλέπει την ομάδα του να προηγείται, να φτάνει κοντά σε ένα δεύτερο γκολ. Αυτή είναι μία από τις τελευταίες φάσεις, με τον Ανατολάκη να προλαβαίνει την μπάλα πριν φτάσει στον Παπαδόπουλο. Δεν μπόρεσε να απομακρύνει στην συνέχεια ο Μπουλούτ. Ο Παναθηναϊκός κέρδισε το κόρνερ. Όλα αυτά ενώ από το 21ο λεπτό με το πέναλτι του Εζεκιέλ Γκονζάλες ο Παναθηναϊκός προηγείται με 1-0. Είναι το πρώτο κόρνερ για τους φιλοξενούμενους. Ο Καλόπουλος τρέχει προς τον τέταρτο διαιτή, τον κύριο Τσίκινη. Είναι και ο παρατηρητής του αγώνα εκεί. Οι δύο ρεπόρτερ, ο Πάνος Βόγλης και ο Λάμπρος Μπαλάφας, έχουν το λόγο. Ναι, Πάνο. Από τον κύριο Καλόπουλο υπόθηκε στον παρατηρητή και στον κύριο Τσίκινη να γίνουν συστάσεις από τα μεγάφωνα και την επόμενη φορά θα πάρει πιο αυστηρά μέτρα για τα αντικείμενα που πέσανε στον Κονσεϊσάο που πήγαινε εκτελεί στο κόρνερ. Στο βάθος ο Κονσεϊσάο, ενώ ο Νικοπολίδης ζητά ιδιαίτερη προσοχή από τους συμπαίκτες του σε αυτήν την στημένη φάση. Έκοψε ο Ριβάλντο, ποιος βγάζει την μπάλα από τη μεγάλη περιοχή, την ομάδα του στην επίθεση. Δεν μπορεί όμως να περάσει την παλιά για τον ΟΚΑ, ωστόσο θεωρεί αντικανονική την παρέμβαση του Γκονζάλες με το χέρι. Ο Καλόπουλος εκτελέστηκε γρήγορα το φάουλ. Πολύ γρήγορος ρυθμός του παιχνιδιού. Γιωργάτος από την δεξιά πλευρά, η προβολή από τον Δάρλα. Ο Μπίσκαν, ψύχρεμα για τον Γκονζάλες. Ο Παναθηναϊκός εκμεταλλεύεται τους καινούς χώρους που αφήνουν οι γηπεδούχοι και βγαίνει τώρα στην επίθεση με τον Σέριτς. Παπαδόπουλος. Αυτή τη φορά δεν μπόρεσε να κοντρολάρει σωστά. Ο Στολτίδης που κάνει σημαντική δουλειά. Όχι μόνο στη μεσαία γραμμή, αλλά είδαμε νωρίτερα και στην άμυνα. Κατάφερε να κερδίσει στην συνέχεια ο Τζόρτζεβιτς για τον Μπουλούτ. Η παλιά του δεν θα περάσει. Έκοψε ο Κονσεϊσάο. Νέο γέμισμα του Σούρερ με το κεφάλι. Ο Κας βρίσκει την μπάλα με το κεφάλι, αλλά η μπάλα φτάνει στην αγκαλιά του Γκαλίνοβιτς. 36 λεπτά παιχνιδιού. Έχουμε ήδη περάσει το τελευταίο δεκάλεπτο σε αυτό το πρώτο μέρος. Ο Παναθηναϊκός προηγείται από το 21ο λεπτό με 1-0 χάρη στο πέναλτι που κέρδισε ο Δημήτρης Παπαδόπουλος και εκτέλεσε, ενώ ο Παπαδόπουλος διαμαρτύρεται και με έντονο ύφος στον Καλόπουλο. Εδώ φλερτάρει έντονα, θα έλεγα, με την κάρτα. Ο Καλόπουλος αφήνει το παιχνίδι να εξελιχθεί, αντίδραση έντονη από τον Δημήτρη Παπαδόπουλο που λέγαμε νωρίτερα κέρδισε το πέναλτι. Έξυπνα από τον Νικοπολίδη, το εκτέλεσε εύστοχα ο Γκονζάλες. Με αυτό το γκολ ο Παναθηναϊκός προηγείται από το 21ο λεπτό. Αλλά στο πρόσωπο του Κονσεϊσάου και στην συνέχεια στον Παπαδόπουλο που πετάει μπροστά για τον Σέρις. Είναι σε καλύτερη θέση ο Πάντος και θα γυρίσει πίσω στον Αντώνη Νικοπολίδη. Ο Παναθηναϊκός που είχε μια ακόμη σημαντική ευκαιρία με τον Σέρις στο 30ο λεπτό σε ένα τέτα-τέτ του Κροάτη με τον Νικοπολίδη. Του έκλεισε το οπτικό πεδίο ο Αντώνης Νικοπολίδης. Από την άλλη πλευρά Κωνσταντίνου στην μεγάλη περιοχή, ο Ριβάλντο σουτάρει. 1-1, ισοφάρισε από τον Βραζιλιάνο με αυτό το εξαιρετικό πλασέ. Δεν μπορεί ο Γκαλίνοβιτς να αντιδράσει και ο Ολυμπιακός φέρνει το παιχνίδι στα ίσια στο 37ο λεπτό. Με ένα ακόμη γκολ του Ριβάλντο που πέρσι είχε δώσει τη νίκη στους ερυθρόλευκους στο γήπεδο Καραϊσκάκη. Σε επανάληψη φάση, δείτε και πάλι. Με τη μία το πλασέ του Ριβάλντο στην δεξιά γωνία, εκεί όπου δεν μπορεί να προλάβει ο Μάριο Γκαλίνοβιτς. Δείτε ξανά. Με το αριστερό ο Βραζιλιάνος νικάει τον Γκαλίνοβιτς. Και από άλλη οπτική γωνία το εξαιρετικό πλασέ του Ριβάλντο. Με δυσκολία, όπως είδαμε, το κοντρόλ του Κωνσταντίνου και αντίδραση του Τροντσόλη. Προστατεύετε την ομάδα μας. Ο λόγος στον Λάμπρο Μπαλάφα. Λάμπρο.
Σόλιτ και όλος ο πάγκος του Ολυμπιακού πετάχτηκε, έφτασε μέχρι την γραμμή του βοηθού να πανηγυρίσει έξαλα αυτό το γκολ. Και ο Ριβάλντο έκανε μια κίνηση προς τα επίσημα του Ολυμπιακού. Εκεί αφαίρεσε τον γκολ. Λογικά στην γυναίκα του ίδια εικόνα με πέρυσι μετά την εκτέλεση φάουλ. Βαθιά παλιά του Σούρερ σε ένα σημείο που ο Δάρλα σταματάει την μπάλα με το κεφάλι, αλλά στρώνει ουσιαστικά για τον Οκά. Επιμένει ο Κύπριος στη μεγάλη περιοχή, γύρισε θέλοντας ίσως να τροφοδοτήσει και τον Γιωργάτο. Αυτός δεν πρόλαβε, η μπάλα κατέληξε out. 1-1 λοιπόν από τον Ριβάλντο 8 λεπτά πριν το τέλος της κανονικής διάρκειας του πρώτου ημιχρόνου. Βραζιλιάνος έφερε το παιχνίδι στα ίσια έπειτα από το γκολ πέναλτι του Εσεκέλ Γκονζάλες από το 21ο λεπτό. Και πάλι ο Κας. Παλιά για τον Κωνσταντίνου, είναι δυνατή σε ένα σημείο που δεν μπορεί να επέμβει εκεί ο Κύπριος επιθετικός του Ολυμπιακού. Έδιωξε ο Γκαλίνοβιτς. Παπαδόπουλος συγκράτησε την μπάλα στον αγωνιστικό χώρο. Σέριτς καλύπτει με το σώμα. Γυρίζει πίσω στον Δάρλα, αυτός θα απομακρύνει. Παπαδόπουλος και πάλι αυτή τη φορά νικητής βγαίνει ο Ανατολάκης με τη βοήθεια του Πάντου. Πολύ δυνατές μονομαχίες. Βεβαίως όλα έχουν να κάνουν με την σημασία αυτής της αναμέτρησης. Και οι δύο ομάδες και οι 22 ποδοσφαιριστές ζουν έντονα αυτόν τον αγώνα. Συστάσεις από τον Καλόπουλο σε Σέριτς και Ριβάλντο που σεβάστηκαν το fair play. Και μπαίνουμε όπως βλέπετε στο τελευταίο 5 λεπτό της κανονικής διάρκειας αυτού του πρώτου μέρους. 1-1 το σκορ. Ζωντανή μετάδοση της τηλεόρασης του Α. Προσφορά του ΟΠΑΠ αυτή η αναμέτρηση. Φάουλ του Κονσεϊσάου πάνω στον Στολτίδη. Διαμαρτύρεται έντονα ο Τζόρτζεβιτς στον Καλόπουλο, ζητώντας την κίτρινη κάρτα στον μέσο του Παναθηναϊκού. Δεν ξέρω ποια ήταν η αντίδραση του Αλμπέρτο Μαλεζάνη πάνω Βόγλη μετά την ισοφάριση. Πάνω σε ακούμε. Ναι, φυσικά ήταν πολύ έτσι, προβληματισμένος, αλλά σηκώθηκε αμέσως και έκανε παρατηρήσεις σε Τζιόλι και Κονσεϊσάο. Γιατί έχει δώσει οδηγία ο Ριβάλντο να μην είναι ποτέ μόνος του. Να παίζουν δύο πάνω στο Ριβάλντο όταν είναι στην επίθεση. Και προφανώς αυτό δεν έγινε για να σουτάρει εντελώς μόνο στο Ριβάλντο και σηκώθηκε και έκανε έντονες παρατηρήσεις αν είδα καλά σε Τζιόλι και Κονσεϊσάο. Αλλά και πάλι συνέστησε ψυχραιμία, παίζουμε το παιχνίδι μας. Έκοψε ο Μπουλούτα, αλλά λανθασμένα. Τζιόλις. Δεν υπάρχει φάουλα. Τζόρτζεβιτς για τον Στολτίδη. Ενώ ανεβαίνει από αριστερά και ο Γιωργάτος. Θα γλιστρήσει ο Βίντρα, το εκμεταλλεύεται αυτό ο Γιωργάτος. Η παλιά του όμως είναι πολύ δυνατή για τον Ριβάλντο που στη φάση του γκολ ενήργησε πανέξυπνα. Είναι και το ένστικτό του αυτό. Με το πλασέ να νικήσει τον Γκαλίνοβιτς όπως είδαμε. Καλόπουλος θα σφυρίξει το φάουλ. Δυνατές μονομαχίες, πολλά νεύρα. Ένταση σε αυτό το σημείο. Ενώ ο Παπαδόπουλος συγκρατεί μαζί με τον Μόρις τον Γκονζάλες. Το ίδιο από την άλλη πλευρά γίνεται με τον Σέριτς που συγκρατεί τον Οκά. Αδικαιολόγητα τα νεύρα θα έλεγα, αλλά μέσα στο πνεύμα του αγώνα. Δείτε νωρίτερα στην μονομαχία του Γκονζάλες με τον Ανατολάκη πως ο Αργεντίνος προσπάθησε να κερδίσει την μπάλα και στην συνέχεια ο Κας πιάνει το κεφάλι του αντιπάλου. Πρόλαβαν όμως και επενέβησαν οι ψυχρεμότεροι. Δεν θα έλεγα το ίδιο για τον Σέρις πάντως. Καλόπουλος έδειξε κίτρινη κάρτα στον Γκονζάλες για αυτήν την μονομαχία με τον Γιάννη Οκάλα και στον Κύπριο επιθετικό. Και έτσι οι κίτρινες γίνονται 3 για τους φιλοξενούμενους και 5 συνολικά στο παιχνίδι, 2 για τον Ολυμπιακό. Ιδιαίτερα θερμόαιμος ο Γκονζάλες, όπως μπορεί από την άλλη πλευρά να είναι και ο συμπατριώτης του, τον είδαμε για λίγο, ο Γκάμπριελ Σούρερ. 24 τα φάουλ συνολικά. Γκονζάλες συνεχίζει εκεί να τα λέει με τον Οκά. Είναι η τελευταία ευκαιρία που δίνει στους δύο παίχτες ο Καλόπουλος για να μπορέσει να συνεχιστεί και το παιχνίδι. Όχι τίποτα περισσότερο. Και δεν ξέρω αν γίνονται συστάσεις από τους δύο προπονητές. Είναι όρθιος ο Μαλεζάνη και φωνάζει προς τον Γκονζάλες από ό,τι βλέπω Πανοβόγλη. Αν το ίδιο συμβαίνει και από την άλλη πλευρά για τον Ολυμπιακό,
με τον Τροντ Σόλιντ, Λάμπρο. Όχι, δεν συμβαίνει το ίδιο, γιατί βλέπετε ο Κας δεν είναι τόσο. Μιλάει, αλλά δεν πηγαίνει προς το μέρος του Γκονζάλες. Δεν είναι τόσο εκνευρισμένος όσο ο Αργεντινός. Το μαρκάρισμα κανονικό θεωρεί ο Καλόπουλος, του Βίντρα πάνω στον Μπουλούτ. Τζιόλης κέρδισε το φάουλ. Το εκτέλεσε για τον. Μάλλον τώρα θα το εκτελέσει ο Κονσεϊσάο. Κοιτάζει το ρολόι του ο Καλόπουλος, καθώς όπως βλέπετε φτάνουμε στο τελευταίο λεπτό της κανονικής διάρκειας αυτού του πρώτου μέρους. 1-1 το σκορ στο γήπεδο Καραϊσκάκη. Ο Ανατολάκης έδωσε ύψος στην μπάλα, θα απομακρύνει τώρα με δεύτερη κεφαλιά. Ο Τζιόλης θα κερδίσει, δεν μπορεί ο Παπαδόπουλος. Ο Τζιόλης για τον Γκονζάλες που στρώνει στον Σέριτς, είναι σε θέση offside όμως. Από πιο πριν ο Κροάτης είχε ήδη σηκώσει το σημαίακι στο βάθος ο δεύτερος βοηθός. Λάμπρο, σε ακούμε, Λάμπρο. Ο Τροντ Σόλιντ έχει σηκώσει τον Έρικ Καστίκη και κάνει προθέρμανση. Λογικά με την έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου θα τον ρίξει το παιχνίδι, να ρισκάρει ακόμη περισσότερο. Κάτι τέτοιο πάει να κάνει ο Σόλιντ. Εκτός και αν θέλει να διαφοροποιήσει τα πράγματα στην επίθεση. Ο Μπίσκαν παίρνει την κεφαλιά από τον Κωνσταντίνου. Ο Πάντος καλύπτει την μπάλα από το μαρκάρισμα του Σέριτς, που κάνει φάουλ στον αντίπαλό του. Θέλει να τον συγκρατήσει εκεί ο Παπαδόπουλος, είδατε. Αυτός ο Κροάτης ήθελε να διαμαρτυρηθεί. Ο Στολτίδης θα αλλάξει το παιχνίδι αριστερά. Πρόλαβε ο Γιωργάτος με κεφαλιά, τρώνει στον Τζόρτζεβιτς, που επιμένει από τα αριστερά και θα κερδίσει το φάουλ από τον Βίτρα. Τελευταίες στιγμές της κανονικής διάρκειας αυτού του πρώτου ημιχρόνου. 1-1 το σκορ στο γήπεδο Καραϊσκάκη. Ο Γκονζάλες στο 21ο λεπτό με πέναλτι άνοιξε το σκορ για τους φιλοξενούμενους. Για τον Ολυμπιακό με την εξαιρετική ενέργεια, το εξαιρετικό πλασέ με μία από τον Ριβάλντο. Στο 37ο ο Ολυμπιακός ισοφάρισε. 2 λεπτά δείχνει για τις καθυστερήσεις ο τέταρτος διαιτής, ο Ηρακλής Τσίκινης. Φάουλ με τον Γεωργάτο στην εκτέλεση. Έκοψε ο Γκέκας. Τζόρτζεβιτς για τον Γεωργάτο και πάλι. Ο Γκέκας είναι πιο γρήγορος. Κατάφερε να απομακρύνει σε ένα σημείο όπου ο Σούρερ με το κεφάλι στρώνει για τον Ριβάλντο. Βραζιλιάνος και πάλι για τον Αργεντίνο που σουτάρει, μπάλα κοντράρει στον Ανατολάκη και κερδίζει την συνέχεια ο Φλάβιο Κονσεϊσάο. Ένα καταπληκτικό πρώτο ημίχρονο. Ο Πάντος έκοψε με κεφαλιά. Παπαδόπουλος σε πλάγιο για τον Ολυμπιακό. Στο πρώτο λεπτό των καθυστερήσεων. 1-1 υπενθυμίζω. Το βλέπετε. Και ο Ολυμπιακός τώρα στην οργάνωση της επίθεσης με τον Στολτίδη. Πάσα για τον Τζόρτζεβιτς αριστερά. Έχει τον Τζιόλι μπροστά του. Παίζει το 1-2 με τον Γεωργάτο. Πρόλαβε ο Τζόρτζεβιτς να γυρίσει μπάλα κοντράρι. Νέο κόρνερ για τους ερυθρόλευκους. Ενώ έχουμε ήδη περάσει το δεύτερο λεπτό και τελευταίο για τις καθυστερήσεις αυτό το πρώτο ημίχρονο. Το 1-1 παραμένει. Τέλεσε ο Τζόρτζεβιτς, κεφαλιά του Παπαδόπουλου, ο Γεωργάτος σουτάρει με το αριστερό, η μπάλα out. Κατάφερε να ξεπεράσει το όποιο πρόβλημα τραυματισμού είχε αντιμετωπίσει τις τελευταίες εβδομάδες ο Γρηγόρης Γεωργάτος. Σε επανάληψη δείτε από την κεφαλιά του Παπαδόπουλου πως προσπάθησε να ολοκληρώσει χωρίς ωστόσο να βρει το στόχο. Το 1-1 παραμένει, ο Γκαλίνοβιτς έτοιμος να επαναφέρει ενώ ολοκληρώνεται το πρώτο ημίχρονο. Καλόπουλος κοιτάζει το ρολόι του. Σέριτς σε μία ακόμη μονομαχία με τον Πάντο. Τέλος σε αυτό το πρώτο μέρος. Με το 1-1 οι δύο ομάδες θα πάνε στα αποδυτήρια. Με τον Παναθηναϊκό που άνοιξε το σκορ με το εύστοχο χτύπημα πέναλτι του Εζεκέλ Γκονζάλες στο 21ο λεπτό. Πέναλτι που κέρδισε ο Δημήτρης Παπαδόπουλος. Στη συνέχεια, χάρη στην εξαιρετική ενέργεια του Ριβάλντο στο 37ο, ο Ολυμπιακός βρήκε τον γκολ της σοφάρισης. Κυρίες Δεσποινίδες και κύριοι, από το γήπεδο Καραϊσκάκη, εδώ που σε λίγο ο Ολυμπιακός και Παναθηναϊκός θα συνεχίσουν τις προσπάθειές τους στο κυνήγι της νίκης αυτή την αναμέτρηση. Κάποιες από τις φάσεις με κορυφαία αυτήν του πέναλτι του Αντώνη Κοπολίδη πάνω στον Δημήτρη Παπαδόπουλο. Η αντίδραση των γηπεδούχων στην απόφαση που είχε πάρει νωρίτερα ο κύριος Καλόπουλος, δείχνοντας τη λευκή βούλα. Η εκτέλεση άψογη από τον Εζεκέλ Γκονζάλες στο 21ο λεπτό έδωσε το προβάδισμα στον Ολυμπιακό, στον Παναθηναϊκό, και σε αυτή τη φάση ο Ριβάλντο
με αυτή την εξαιρετική ενέργεια ισοφάρισε σε 1-1. Είδαμε κάποιες από τις φάσεις του πρώτου ημιχρόνου. Ένα πλούσιο πρώτο ημίχρονο σε ένταση, σε ρυθμό, σε νεύρο, όπως συνηθίζουν οι δύο αιώνιοι στα ντέρμπι, και όλα είναι σχεδόν έτοιμα για την έναρξη του δευτέρου μέρους, με τον Δημήτρη Καλόπουλο από την Θεσσαλονίκη να σφυρίζει για την σέντρα των φιλοξενούμενων σε αυτό το δεύτερο μέρος. Αν δεν υπάρχει κάποια αλλαγή, οι δύο ομάδες συνεχίζουν. Παναθηναϊκός ως φιλοξενούμενος με τον Γκαλίνοβιτς κάτω από τα δοκάρια. Μόρις, Κονσεϊσάο, Γκέκας, Γκονζάλες, Παπαδόπουλος, Σέρις, Βίντρα, Μπίσκαν, Δάρλας και Τζιόλης. Από την άλλη πλευρά Ολυμπιακός με Νικοπολίδη στην εστία. Στολτίδης, Οκάς, Ριβάλντο, Τζόρζεβιτς, Σούρερ, Γιωργάτος, Μπουλούτε, Κωνσταντίνου Πάντος και ο Γιώργος Ανατολάκης. Ο Βίντρα θα σπρώξει τον Γρηγόρη Γιωργάτο. Το φάουλ για τον Ολυμπιακό σε αυτά τα πρώτα δευτερόλεπτα του δευτέρου μέρους. Τζόρζεβιτς αλλάζει με τον Γιωργάτο και πάλι Τζόρζεβιτς. Του βγάζει την σέντρα, ο Γκαλίνοβιτς θα μπλοκάρει και γρήγορα με τα χέρια θέλει να τροφοδοτήσει τον Σέριτς. Στολτίδης έχει καλύψει, ο Σούρερ για τον Οκά που κατεβάζει, αλλά χάνει την μπάλα από την παρέμβαση του Δάρλα. Πιέζει και ο Κύπριος τον Δάρλα, ο Μόρις και στην συνέχεια ο Σούρερ κερδίζει κάτω από τη μεσαία γραμμή. Έκοψε ο Μπίσκαν και πάλι ο Σούρερ. Έχει προωθηθεί, θέλει να ξεπεράσει τον Γκονζάλες, δεν θα τα καταφέρει. Έρχεται ο Στολτίδης με προβολή να παραχωρήσει το πλάγιο. Ένας από τους κορυφαίους του Ολυμπιακού, ο Γεροκλής Στολτίδης, μέχρι στιγμής. Και ο Φίλιππος Δάρλας έτοιμος να εκτελέσει αυτό το πλάγιο για τον Παναθηναϊκό. Έκοψε ο Ανατολάκης, Κωνσταντίνου. Από την πίεση του Μόρις και του Δάρλα, ο Νοτιοαφρικάνος θα καλύψει, θα παραχωρήσει το πλάγιο. Ενώ έχουν σηκωθεί τρεις παίκτες του Παναθηναϊκού, τρεις αναπληρωματικοί, ανάμεσά τους και ο Μάντζιος και τρεις για τον Ολυμπιακό. Περισσότερα να μας πούν οι δύο ρεπόρτερ, ο Λάμπρος Βαλάφας και ο Πάνος Βόγλης. Σας ακούμε. Από πλευράς Ολυμπιακού έχει σηκωθεί μαζί με τον Καστίγιο και ο Καφές, αλλά και ο Θανάσης Κοστούλας. Από τον Παναθηναϊκό, επειδή είμαι πιο κοντά και μπορώ να δίνω, ο Χαραλαμπίδης, ο Μάντζιος και ο Λεοντίου. Μάλιστα, δεν ξέρω αν υπάρχει κάτι άλλο να προσθέσουμε μετά την είσοδο των δύο ομάδων και την έναρξη του δευτέρου ημιχρόνου. Πάνο Βόγλη, ακούμε. Υπάρχει υπόδειξη, μάλλον απόφαση για offside από τον Καλόπουλο, όχι υπόδειξη. Ναι, Πάνο Βόγλη. Στα αποδυτήρια παίκτες του Παναθηναϊκού, βγαίνοντας από το δωμάτιο που ήταν, χτυπάγαν την πόρτα δυνατά. Πάμε με πάθος, φωνάζανε, πάμε μέσα για να νικήσουμε. Έδειχναν αποφασισμένοι να δούμε. Ο Μαλιζάνη δεν έχει δώσει κάποιες ιδιαίτερες οδηγίες, ούτε έχει κάνει κάποιες αλλαγές όπως έχετε δει. Αλλά να δούμε πώς θα κυλήσει ο αγώνας. Σίγουρα ο Μάτζιος είναι μια επιλογή η οποία ενδεχομένως να τη δούμε πιο σύντομα από ό,τι περιμένουμε. Είδαμε το offside σε αυτήν την κεφαλιά του Μπίσκαν νωρίτερα. Το φάουλ που κέρδισε στην συνέχεια ο Γκέκας από τον Μπουλούτ, εκτελέστηκε από τον Βίντρα, ο Μπίσκαν για τον Μόρις και αυτός αριστερά για τον Σέριτς. Με δυνατή παλιά, πλάγιο out για τον Ολυμπιακό. Σε ένα πρώτο μέρος ιδιαίτερα ισορροπημένο, αυτό που παρακολουθήσαμε νωρίτερα. Να δούμε τώρα τι μας επιφυλάσσει το δεύτερο ημίχρονο. Να σφυρίξει ο Καλόπουλος, φάουλ υπέρ του Ολυμπιακού. Το εκτελεί ο Πάντος για τον Ριβάλντο. Παλιά του προς τον Γιωργάτο, δεν θα περάσει, έκοψε ο Μπίσκαν. Ο Στολτίδης με κεφαλιά και πάλι προς τον Γιωργάτο. Θα απομακρύνει ο Βίντρα. Γκέκας με το στήθος για τον Τζιόλι που έδωσε ύψος στην μπάλα και πάλι ο Γιωργάτος για τον Μπουλούτ. Τζόρτζεβιτς. Επιμένει ο αρχηγός του Ολυμπιακού και αφήνει για τον Στολτίδη. Αποφύγει και τον Παπαδόπουλο, ο Σούρερ για τον Ριβάλντο που έχει περάσει αριστερά. Παλιά του Βραζιλιάνου για τον Μπουλούτ, εύκολα εκεί θα ελέγξει ο Μάριο Γκαλίνοβιτς. 9 οι βαθμοί που χωρίζουν τις δύο ομάδες στον βαθμολογικό πίνακα. Που χώριζαν μάλλον πριν την έναρξη του αγώνα. Τώρα που υπάρχει ισοπαλία, παραμένει αυτή η απόσταση, ενώ ο Βίντρα βγάζει την σέντρα
Ο Ανατολάκης σε πλάγιο, είχε ακουμπήσει ελάχιστα ο Μπουλούτ την μπάλα με το κεφάλι σε αυτή την σέντρα του Λουκά Βίντρα, που θα εκτελέσει και το πλάγιο. Τζιόλης. Ψάχνει να βρει στήριγμα ο Τζιόλης, θα αφήσει για τον Κονσεϊσάου η προβολή του Σολτίδη. Ελέγχει τώρα ο Γκονζάλες. Πετάει αριστερά για τον Σέριτς. Τον πιέζει ο Πάντος, θα έρθει να βοηθήσει τον Πάντο και ο Κας, ενώ ο Σέριτς επιμένει. Και τελικά έχουμε πλάγιο για τον Παναθηναϊκό. Ο Σέριτς σπρώχνει τον αντίπαλό του. Και ο Καλόπουλος δεν μπορεί παρά να τιμωρήσει αυτήν την ενέργεια του Κροάτη, δείχνοντας την κίτρινη κάρτα. Και εδώ, σε επανάληψη, η ενέργεια του Άντονι Σέριτς, τέταρτος παίκτης του Παναθηναϊκού, με κίτρινη κάρτα στο παιχνίδι. Δύο από πλευράς των γηπεδούχων, Νικοπολίδης και ο Κας. Υπόλοιποι για τον Παναθηναϊκό, Κονσεϊσάο, Γκέκας και Γκοντζάλες. Και ο Δάρλα στην εκτέλεση αυτού του πλαγιού out. Έκοψε ο Ανατολάκης, διώχνει στην συνέχεια ο Πάντος, ο Μόρις. Πρόλαβε και πάλι ο Στολτίδης. Κεφαλιά από τον Οκά. Παρέμβαση του Μόρις, πλάγιο για τον Ολυμπιακό. Δεν ξέρω πάνω Βόγλιο, ο Γιάννιανιν τα λέει με τον Αλμπέρτο Μαλεζάνη αν υπάρχει κάτι σε εξέλιξη για ό,τι αφορά τα πλάνα του Ιταλού. Πάνω. Ναι, σίγουρα. Φωνάζει παίκτη αυτή τη στιγμή. Δεν βλέπω καλά. Νομίζω πως είναι ο Μάτζιος. Όχι. Ο Γιάννιανιν φώναξε κάποιο παίκτη, αλλά ακόμα δεν έχει πάει κάποιος κοντά στον βοηθό του Αλμπέρτο Μαλεζάνη για να γίνει αλλαγή. Σίγουρα υπάρχει κινητικότητα, υπάρχει σκέψη και λογικά πολύ σύντομα θα έχουμε την πρώτη αλλαγή του Παναθηναϊκού. Όλα αυτά 6,5 λεπτά μετά την έναρξη του δευτέρου μέρους. Το 1-1 παραμένει στο γήπεδο Καραϊσκάκη. Ζωντανή μετάδοση της τηλεόρασης του Α για αυτό το κορυφαίο ντέρμπι του ελληνικού ποδοσφαίρου. Πενθυμίζω, ο Εζεκιέλ Γκονζάλες το 21ο με εύστοχο χτύπημα πέναλτι έκανε το 0-1 και ο Ριβάλντο με εξαιρετική ενέργεια στο 37ο ισοφάρισε για τον Ολυμπιακό. Κεφαλιά του Βίντρα με το τακουνάκι ο Μπουλούτ. Προσπάθεια του Τζόρτζεβιτς, στην συνέχεια ο Στολτίδης γεμίζει προς την αντίπαλη περιοχή. Έκοψε ο Μόρις εξαιρετικά εκεί τον Κωνσταντίνο. Και με τη μία ο Γκονζάλες για τον Σέριτς, τον οποίο καταδιώκει ο Πάντος. Για μία ακόμη φορά αντιμέτωπη στην αριστερή πλευρά, έτσι όπως επιτίθεται ο Παναθηναϊκός. Τζιόλης. Μπαλιά προς τον Γκέκα. Θα κόψει ο Μπουλούτ. Κόρνερ για τον Παναθηναϊκό. Συγχαίρει για την παλιά των συμπαίχτη του ο Γκέκας. Δεν υπάρχει offside όπως είδαμε. Και ενώ διαμαρτυρόταν ο Μπουλούτ στον βοηθό. Για το κόρνερ έρχεται για τον Παναθηναϊκό Εζεκιέλ Γκονζάλες. Πέφτουν και πάλι κάποια αντικείμενα. Γι' αυτό απομακρύνεται ο Αργεντίνος. Ο Ριβάλντο ζητάει από τους οπαδούς του Ολυμπιακού να σταματήσουν αυτές τις ρήψεις αντικειμένων. Και ο Καλόπουλος οδεύει για μία ακόμη φορά προς τον τέταρτο διαιτητή, τον κύριο Τσίκινη. Πάνω Βόγλη και Λάμπρο Μπαλάφα, παρακαλώ, το ρεπορτάζ. Σε λίγο. Αντρέα, εκτός από το ρεπορτάζ των διαιτητών, ο Χαραλαμπίτης φαίνεται πως είναι η πρώτη αλλαγή του Παναθηναϊκού. Τον φώναξε κοντά το Γιάννιανιν και ο Μαλεζάνη του δίνει τώρα οδηγίες στο πινακάκι για το πού ακριβώς θα κινηθεί. Να δούμε ποιος θα βγει. Και βλέπουμε ακριβώς αυτό που λέει ο συνάδελφος. Λάμπρο, σε ακούμε. Και πάλι να γίνουν συστάσεις από τα μεγάφωνα να σταματήσουν να πετάνε αντικείμενα. Και ενώ ο Γκονζάλες είναι έτοιμος να εκτελέσει το κόρνερ. Κωνσταντίνου στην συνέχεια ο Τζόρτζεβιτς και τώρα ο Ολυμπιακός στην κόντρα με τον Ριβάλντο. Να καθυστερεί κάπως, να χάνει την μπάλα. Παπαδόπουλος θα κερδίσει το φάουλ από τον Μπουλούτ. Φάουλ για τον Παναθηναϊκό. Και ενώ ο Παπαδόπουλος ήθελε να ξεφύγει, ζητάει από τον Καλόπουλο να δείξει την κίτρινη κάρτα. Δείτε η πρόθεση του Μπουλούτ να σταματήσει αυτή την ενέργεια του αντιπάλου του, ενώ νωρίτερα είχε καθυστερήσει ο Ριβάλντο.
να κάνει την παλιά την στιγμή που ο Γιωργάτος και ο Κάς είχαν φύγει στην αντεπίθεση. Φάουλ για τον Παναθηναϊκό, με τον Γκονζάλες κοντά στην μπάλα. Όλα αυτά στο 55ο λεπτό του παιχνιδιού. Το 1-1 παραμένει. Τελείω ο Γκονζάλες, κεφαλιά από τον Κωνσταντίνου που είχε γυρίσει στην άμυνα να βοηθήσει τους συμπαίκτες του. Πρώτο στην μπάλα ο Στολτίδης. Και ίσως χέρι εκεί από τον Σέριτς. Αυτό πρέπει να σφύριξει ο Καλόπουλος. Τέλος ο Στολτίδης, άλλαξε με τον Πάντο. Παλιά για τον ΟΚΑ δεν θα περάσει. Λάμπρο Μπαλάφα, σε ακούμε. Μάζε το Καστίγιο, ήδη πήρε την φανέλα του σε πολύ λίγο η πρώτη αλλαγή του Ολυμπιακού. Για τον Γκέκα στην πλάτη της άμυνας κόβει ο Σούρερ. Με το στήθος ο Σέρις, ο Παπαδόπουλος δεν μπόρεσε να βρει γεμάτη την μπάλα όπως θα ήθελε. Ενώ ο Σούρερ αφήνει για τον Μπουλούτ. Τζόρτζεβιτς. Κοντά του ο Παπαδόπουλος, ποιος θα κερδίσει την μπάλα. Μιστάει την μπάλα ο Γκέκα στο κενό χώρο. Είναι πολύ δυνατή παλιά του Παπαδόπουλου. Επιπλέον ίσως να ήταν και σε θέση offside. Φάνης Γκέκας, όπως θα δούμε, με την πρώτη ευκαιρία. Ναι, λίγο πιο μπροστά από τον τελευταίο παίκτη του Ολυμπιακού, όπως είδαμε, και ευχαριστούμε τον σκηνοθέτη μας. Στολτίδης υποπίεση του Κονσεϊσάο, πάντως θα κερδίσει το πλάγιο από την παρέμβαση του Ιζεκέλ Γκονζάλες. Τώρα θα γίνει η πρώτη αλλαγή στο παιχνίδι. Θα περάσει ο Χαραλαμπίδης για να πάρει τη θέση του Άντονι Σέριτς. Νάτος ο Κροάτης, πάνω Βόγλης ακούμε, πάνω. Πολύ ενδιαφέρουσα αλλαγή από όλες τις απόψεις. Πρώτον, αν θα βγει ο Χαραλαμπίδης, ο Σέριτς ήταν αρκετά κινητικός, είχε προκαλέσει ρήγματα. Εμένα τουλάχιστον μου φάνηκε πολύ ζωντανός μέσα στο παιχνίδι. Και μπαίνει ένας δεξιοπόδαρος, κλασικό δεξί-χαφ και γίνει ένα κλασικό αριστερό χαφ. Λογικά πάει ο Παπαδόπουλος αριστερά και παίζει συνέχεια κορυφή ο Γκέκας και έρχεται δεξιά ο Χαραλαμπίδης στη φυσική του θέση. Λογικά αυτή θα είναι η διάταξη του Παναθηναϊκού από εδώ και πέρα. Παπαδόπουλο αριστερά, Χαραλαμπίδη δεξιά, Γκέκα κορυφή. Μάλιστα, μην ξεχνάμε και την διάθεση των δύο προπονητών να ανατρέψουν τα δεδομένα, ενώ ο Καστίγιο ετοιμάζεται να πάρει τη θέση του Γεωργάτου, όπως μας πληροφορεί ο Λάμπρος Μπαλάφας. Χαραλαμπίδης στην πρώτη επαφή με την μπάλα, ο Γεωργάτος θα κερδίσει το φάουλ. Το εκτελεί γρήγορα για τον Τζόρτζεβιτς. Ποιος μάχεται εκεί με τον Βίντρα. Βρίσκει στήριγμα και πάλι στον Γεωργάτο. Ποιος θα μπερδευτεί, παρόλα αυτά επιμένει. Τροφοδοτεί τον Ριβάλντο που κάνει το σούτ 2-1 από τον Ριβάλντο. Ένα ακόμη γκολ από τον Βραζιλιάνο που πρόλαβε, κοντρολάρισε την μπάλα και νίξε τον Μάριο Γκαλίνοβιτς. Στο 12ο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου, ένα κουβάρι παίχτες του Ολυμπιακού. Δείτε τι γίνεται στις εξέδρες στο γήπεδο Καραϊσκάκη. Ο Ολυμπιακός παίρνει κεφάλι στο σκορ. Γκολ του Ριβάλντο σε ντέρμπι κόντρα στον αιώνιο αντίπαλο του Ολυμπιακού. Το δεύτερο απόψινό για τον Βραζιλιάνο. Και βεβαίως τα δύο πρώτα γκολ του Βραζιλιάνου στο πρωτάθλημα νομίζω ότι τα φύλαγε για το πιο σημαντικό παιχνίδι της χρονιάς. Από αυτήν την ενέργεια του Γεωργάτου που επέμεινε, πέρασε στον Βραζιλιάνο, αυτός δεν δίστασε. Έκανε κάτι σαν προσπίση στον Μόρις και στην συνέχεια νίκησε για δεύτερη φορά στο παιχνίδι τον Μάριο Γκαλίνοβιτς. Και από άλλη οπτική γωνία το γκολ του Ριβάλντο, 2-1 για τον Ολυμπιακό. Κάτω από τα πόδια του Μόρις πέρασε η μπάλα, δεν μπόρεσε να τη δράσει ο Γκαλίνοβιτς, ενώ ο Νέρη Καστίγιο αποτελεί την κίνηση του Τρον Σόλιντ. Ο Γεωργάτος δεν θέλησε να πει κάτι στα μικρόφωνα του Αλφακή στον Λάμπρο Μπαλάφα και το παιχνίδι συνεχίζεται με τον Ολυμπιακό. Έχει κάνει την ολική επαναφορά. Έχει αλλάξει υπέρ του τώρα τα δεδομένα. Βλέπετε πως έχει κατάσταση. 2 γκολ του Ριβάλντο. Ένα στο 37ο, το άλλο στο 58ο λεπτό. Και ο Ολυμπιακός για πρώτη φορά μπροστά στο παιχνίδι. Ο Σεσάο εκτέλεσε γρήγορα το φάουλ που κέρδισε ο ίδιος. Δυνατό μαρκάρισμα του Μπουλούτ πάνω στον Χαραλαμπίδη.
Για τελευταία φορά κάνει συστάσεις ο Καλόπουλος στον Τούρκο, που φλέρταρε με την κίτρινη κάρτα, όπως είδαμε σε αυτό το μαρκάρισμα. Και ο Γκονζάλες έτοιμος να εκτελέσει το φάουλ για τους φιλοξενούμενους, που βρίσκεται τώρα να κυνηγούν τον αντίπαλο. Από μάκρυνο ο Ριβάλντο, ο Κας. Παρέμβαση από τον Δάρλα, υπάρχει φάουλ από την υπόδειξη του επόπτη. Έντονα εκεί αντιδράει ο Δάρλας, ποιος θα αντικρίσει και αυτός με τη σειρά του την κίτρινη κάρτα. Ένας ακόμη παίκτης του Παναθηναϊκού και είναι η πέμπτη σε παίκτη των φιλοξενούμενων. Πάντα σκεπτικός ο Αλμπέρτο Μαλεζάνη, θα έλεγα όμως τώρα προβληματισμένος μετά την ανατροπή που έκανε ο Ολυμπιακός στο σκορ χάρη στα 2 γκολ του Ριβάλντο, ένα σε κάθε ημίχρονο, και έπειτα από το πέναλτι του Εζεκιέλ Γκονζάλες, με το οποίο οι πράσινοι είχαν ανοίξει το σκορ στο 21ο λεπτό. Από την άλλη πλευρά ο Τρον Τσόλιντ με τους συνεργάτες του, τον Γιαννεύσκι, τον Πιουβέλντε. Φάουλ από τον Γκονζάλες στο νοκάπ. Ρίμπο φωνάζουν τώρα οι φίλοι του Ολυμπιακού, ρυθμικά το όνομα του Βραζιλιάνου. Ενώ ο Γκαλίνοβιτς έχει πάλι αρκετή δουλειά για να τοποθετήσει. Ο Γκαλίνοβιτς έχει πολλή δουλειά να τοποθετήσει τους συμπαίκτες του στο κατάλληλο σημείο για το τείχος. Το αριστερό πόδι του Ριβάλντο, που κοιτάζει απέναντί του πώς θα μπορέσει να περάσει την μπάλα. Εκτελεί μπάλα, περνάει και ο Γκαλίνοβιτς μπλοκάρει αυτή τη φορά, επιλέγοντας το σωστό timing για την επέμβαση, και από άλλη οπτική γωνία βλέπουμε άνοιξε το τείχος εκεί και ο Γκαλίνοβιτς παρόλα αυτά κατάφερε να μπλοκάρει. Παπαδόπουλος για τον Γκονζάλες. Ο Αργεντίνος περνάει στο κενοχώρο και πάλι για τον Παπαδόπουλο, ο οποίος σουτάρει ball out. Καλή προσπάθεια από τον Δημήτρη Παπαδόπουλο, με την μπάλα να καταλήγει κοντά στο δεξί δοκάρι της εστίας του Αντώνη Νικοπολίδη. Δείτε εδώ εξαιρετική η μπαλιά του Γκονζάλες, πως κατάφερε να αποφύγει τον Ανατολάκη ο Γκονζάλες και ο Παπαδόπουλος και να σουτάρει. Παρ' όλα αυτά δεν ανησύχησε η πορεία της μπάλας στον Νικοπολίδη. 18 λεπτά παιχνιδιού στο δεύτερο ημίχρονο. Ολυμπιακός Παναθηναϊκός 2-1. Ο Ριβάλντο μέχρι στιγμής κάνει την διαφορά για τον Ολυμπιακό σε αυτό το ντέρμπι των δύο αιωνίων. Η παλιά για τον Καστίγιο, πρόλαβε ο Δάρλας και έκοψε. Έχει ελεύθερο πεδίο μπροστά του, αλλά έχει τραυματιστεί ο παίκτης του Παναθηναϊκού, πετάει την μπάλα εκτός. Ας ελπίσουμε να μην είναι κάτι τόσο σοβαρό για τον νεαρό αμυντικό των Πρασίνων. Δείτε ξανά. Πρόλαβε. Κράμπες για τον Δάρλα, που δέχεται τις περιποιήσεις από το ιατρικό επιτελείο, ενώ ο Γκονζάλες στράφηκε προς τον Πάγκο, ζητώντας ενδεχομένως την αλλαγή από τον Αλμπέρτο Μαλεζάνη, περισσότερα από τον Πάνο Βόγλη. Πάνω. Μάλλον κάτι άλλο στο μυαλό του, αλλά βλέποντας τον Δάρλα ίσως να έχει πρόβλημα, φωνάζει τον Λεοντίου κοντά του, ο οποίος θα πάρει την οδηγία εάν πάρουν από το ιατρικό team την εντολή ότι ο Δάρλας δεν μπορεί να συνεχίσει. Για την ώρα ο Λεοντίου περιμένει, μάλλον δεν θα γίνει αυτή η αλλαγή. Έχω την αίσθηση πως ο Μαλεζάνη προβληματίζεται πάρα πολύ με το που έκανε την αλλαγή του Χαραλαμπίδη. Δέχτηκε γκολ ο Παναθηναϊκός. Δύσκολα θα παίξει πλέον με 3 επιθετικούς, καθαρό έπος μπροστά, εκτός να κάνει αλλαγή στην αλλαγή ή αν ρισκάρει πάρα πολύ και αδειάσει το κέντρο. Για την ώρα πάντως κρατάει την αλλαγή του Μάτσκου και κρατάει ίσως και πολλά πράγματα στο μυαλό του. Μάλιστα. Εδώ δείτε νωρίτερα
στο πρώτο ημίχρονο αυτή η φάση, όπου ο Τζιόλης φαίνεται να σπρώχνει τον Ριβάλντο. Εδώ θα δοθεί ένα offside στον Σέρις, αλλά φάνηκε να μην υπάρχει. Δύο φάσεις από το πρώτο μέρος. Και ενώ πάντως ετοιμάζεται να εκτελέσει στο 65ο λεπτό, έχουμε φτάσει αυτό το πλάγιο για τους γηπεδούχους. Ο Ολυμπιακός με τα δύο γκολ του Ριβάλντο στο 37ο και 58ο λεπτό προηγείται με 2-1. Μόρις έχει ακουμπήσει τελευταίο στην μπάλα, κόρνερ για τον Ολυμπιακό, που θέλει να συνεχίσει στον ίδιο ρυθμό. Προωθούνται στη μεγάλη περιοχή Ανατολάκης και Στολτίδης και έτοιμος ο Ριβάλντο να εκτελέσει. Με πολύ φάλτσο. Η ενέργεια από τον Ανατολάκη out. Το γυριστό σούτ από τον προθυμένο αμυντικό του Ολυμπιακού, που είχε κάποια προβλήματα με τον Παπαδόπουλο στο πρώτο ημίχρονο. Φάνηκε να τα ξεπερνάει στο δεύτερο μέρος. Και ο Καλίνοβιτς δίνει συνέχεια στο παιχνίδι. Σούρες στην κεφαλιά. Καστίγιο με το κεφάλι για τον Ριβάλντο, που πετάει στον κενό χώρο. Μπίσκαν για τον Δάρλα. Αυτή τη φορά θα απομακρύνει σε πλάγιο. Πρώτου Νέρη Καστίγιο. Και σε επανάληψη κεφαλιά του Οκά, και στην συνέχεια η ολοκλήρωση από τον Ανατολάκη. Άστοχο το σουτ του Γιώργου Ανατολάκη. Υπάρχει φάουλ για τον Παναθηναϊκό. Και οι τελικές προσπάθειες, 11 για τον Ολυμπιακό, 5 για τους φιλοξενούμενους, που ήταν ιδιαίτερα απειλητικοί στο πρώτο ημίχρονο. Είχαν μια σπουδαία ευκαιρία με τον Σέρις, ενώ Μπίσκαν χάνει την μπάλα τώρα. Κατάφερε ωστόσο να κερδίσει την συνέχεια, αφήνει για τον Γκονζάλες. Πάσα προς τον Δάρλα, που φαίνεται να έχει ξεπεράσει το πρόβλημα που αντιμετώπιζε νωρίτερα. Η παλιά είναι για τον Γκέκα, ποιος θα γυρίσει στην αγκαλιά του Νικοπολίδη. Το δυνατό βολέ από τον Αντώνη Νικοπολίδη, ενώ ο Αλμπέρτο Μαρεζάνη φαίνεται ότι θα προχωρήσει στην αντικατάσταση του Δάρλα με τον Λεοντίου. Παπαδόπουλος. Προσπαθούν να πιέσουν οι παίκτες του Τρον Τσόλιντ, ενώ ο Δάρλας πετάει την μπάλα στο κενό χώρο. Και μετά το δεύτερο γκολ ο Παναθηναϊκός δείχνει να έχει αποπροσανατολιστεί. Και βλέπουμε τον Λεοντίου να ετοιμάζεται. Κεφαλιά από τον Δάρλα. Τζόρτζεβιτς. Στην συνέχεια ο Χαραλαμπίδης θα κερδίσει, θα αφήσει στον Γκονζάλες. Και πάλι για τον Χαραλαμπίδη, που μπήκε φρέσκος νωρίτερα στο παιχνίδι, αντιμέτωπος με τον Πάντο, ο οποίος θα καταφέρει να το αποσπάσει την μπάλα. Να γυρίσει τον Ανατολάκη, αυτός δεν θα το σκεφτεί δεύτερη φορά να απομακρύνει, έστω και σε πλάγιο. Αυτή η μπάλα μάλλον θα κρατηθεί για ενθύμιο. Γι' αυτό από τον Πάγκο έρχεται μία ακόμη, για να συνεχιστεί το παιχνίδι, ενώ πλησιάζουμε το 70ο λεπτό. Σε λίγο θα μπούμε λοιπόν, όπως βλέπετε, σιγά σιγά στο τελευταίο 20 λεπτό, την στιγμή που ο Ολυμπιακός προηγείται με 2-1 του Παναθηναϊκού, χάρη στα 2 γκολ του Ριβάλντο. Στολτίδης θα καλύψει, μπάλα θα καταλήξει σε πλάγιο, παρά την πίεση που άσκησε εκεί ο Γκονζάλες. Και ο Πάντος ήρεμα, έτοιμος να επαναφέρει με το πλάγιο. Κεφαλιά από τον Κωνσταντίνου, που τρέχει να κερδίσει και από τον Μπίσκαν. Αυτός ψύχραμα στον Γκονζάλες. Κονσεϊσάο. Βραζιλιάνος πάνω στον Σούρερ, ο οποίος έδιωξε. Κεφαλιά του Μπίσκαν, σφυρίζει επιθετικό φάουλ, μάλλον φάουλ του Μπίσκαν ο Καλόπουλος, και τρέχει κοντά στον Κροάτη, ο οποίος πρέπει να διαμαρτυρήθηκε. Θα το εκτελέσει ο Ανατολάκης, ψάχνοντας τον Καστίγιο. Κοντά του είναι ο Βίντρα.
Παρέμβαση του Χαραλαμπίδη, πλάγιο για τον Ολυμπιακό. Και τώρα θα γίνει η αλλαγή. Τελικά ο Κονσεϊσάο θα είναι αυτός που θα αφήσει τη θέση του στον Λεοντίου. Και όχι ο Δάρλας. Πρέπει να έχει ξεπεράσει πλήρως το πρόβλημα που αντιμετώπιζε νωρίτερα. Διαφορετικά δεν θα ρίσκαρε ο Μαλεζάνη. Μια ακόμη όχι και τόσο έντονη παρουσία του Φλάβιο Κονσεϊσάο στο πρωτάθλημα, στο απόψινό παιχνίδι. Ο Κάς. Καταπληκτική παλιά και η κίνηση από τον Πάντο. Ο Μπίσκαν για τον Γκονζάλες και αυτός βγάζει για τον Τζιόλι. Ποιος μάχεται με τον Τζόρτζεβιτς και θα κερδίσει το φάουλ. Μπίσκαν για τον Λεοντίου. Συρτά η μπάλα στον Παπαδόπουλο, ο οποίος αποφεύγει τον Ανατολάκη, όχι όμως Τζόρτζεβιτς και Σούρερ. Έρχεται να βοηθήσει και ο Πάντος. Η προβολή του Δάρλα, η μπάλα σε πλάγιο. Το 2-1 παραμένει. Εδώ ξεπερνάμε το 25ο λεπτό του δευτέρου μέρους. Σίγουρα καλύτερα τα πράγματα Λάμπρο Μπαλάφα στον πάγκο του Ολυμπιακού από ότι στον πάγκο του Παναθηναϊκού. Λάμπρο, σε ακούμε. Έτσι είναι τα πράγματα, Αντρέα, κυρίες και κύριοι. Πολύ πιο ήσυχος ο Τροτσόλιντα, απολαμβάνει το νερό του αυτή τη στιγμή. Βλέπει ότι το παιχνίδι εξελίσσεται όπως ο ίδιος το θέλει. Ο Ολυμπιακός για την ώρα δεν κινδυνεύει από τον Παναθηναϊκό και ανά πάσα ώρα και στιγμή οι ερυθρόλευκοι δείχνουν ικανοί να απειλήσουν τον Παναθηναϊκό εφόσον αρκετοί παίκτες από την άμυνα των πρασίνων προωθηθούν. Και από την άλλη πλευρά, Πανοβόγλη, σαφέστατα πιο ανήσυχος, πιο προβληματισμένος πρέπει να νιώθει να είναι ο Αλμπέρτο Μαλεζάνη και να το δείχνει ενδεχομένως. Σαφώς, Ανδρέα, αφού με τη φάση να πούμε κάποια πράγματα για τον Παναθηναϊκό. Τρία στοιχεία υπάρχουν. Πρώτον, ο Φλάβιο Κονσεϊσάο προσέθεσε μία ακόμα αρνητικότατη εμφάνιση στο παθητικό του προσέθεσε. Στο πιο κρίσιμο μάτσο του Παναθηναϊκού, τουλάχιστον μέχρι το επόμενο για τη φετινή χρονιά. Ο Παναθηναϊκός είναι εκτός στόχων από κύπελλο Ελλάδος και από Ευρώπη. Ο Τζόρτζεβιτς, συγγνώμη Πάνο, εντονότατα ζητάει την κίτρινη κάρτα στον Γκονζάλες, αλλά αυτό όπως ορίζει ο κανονισμός πολλές φορές είναι και κίτρινη κάρτα για αυτόν που ζητάει την τιμωρία του αντίπαλου ποδοσφαιριστή. Εδώ ο Καλόπουλος μοιράζει κάπου στη μέση τα πράγματα, θα έλεγα. Ενώ όπως βλέπετε είναι περισσότερα τα φάουλ που έχουν κάνει οι παίκτες του Παναθηναϊκού από ότι οι γηπεδούχοι. Και εδώ παραλίγο το αυτογκόλ, ο Κωνσταντίνου εκμεταλλεύεται το λάθος και κάνει το 3-1. Η πλήρης ασυνεννοησία στην άμυνα του Παναθηναϊκού οδηγεί στο τρίτο γκολ για τους γηπεδούχους. Στο 72ο λεπτό η πλάστικα αρχίζει και γέρνει όλο ένα και περισσότερο υπέρ των γηπεδούχων. Δείτε και πάλι από αυτό το φάουλ όπου δεν φαινόταν να υπάρχει κίνδυνος, ο Κωνσταντίνου μονομάχησε και στην συνέχεια εκμεταλλεύτηκε αυτή την γυριστή κεφαλιά προς τα πίσω του Μόρις, ενώ ο Γκαλίνοβιτς είχε πάρει άλλη κατεύθυνση. Έτσι λοιπόν δημιουργήθηκε το ιδανικό πλαίσιο για να σκοράρει ίσως και το πιο εύκολο γκολ της καριέρας του Μιχάλης Κωνσταντίνου. Αυτή τη φορά κόντρα στην παλιά του ομάδα. Και όπως μας πληροφορεί ο Λάμπρος Μπαλάφας, Λάμπρο, το αφιερώνει στον Λέμενς. Δεν ξέρω αν το είχαν βάλει κάποιο στοίχημα πριν από το παιχνίδι. Πάντως ο επιθετικός... Ο Γκέκας τώρα. Ενώ ο Νικοπολίδης έχει βγει. 3-2 από τον Φάνη Γκέκα. Ο Παναθηναϊκός μειώνει και εδώ μονομαχούν για την μπάλα ο Χαραλαμπίδης. Ενώ βλέπουμε τον Φάνη Γκέκα με τον Ανατολάκη. Οι αντιδράσεις από πλευράς των φιλοξενούμενων σε ένα παιχνίδι που παραμένει ανοιχτό. Ο Φάνης Γκέκας δίνει τη λύση δευτερόλεπτα μετά την σέντρα για το τρίτο γκολ του Ολυμπιακού. Από την παλιά του Λεοντίου στην πλάτη της άμυνας, εδώ Νικοπολίδης βγαίνει αλλά δεν μπορεί να κάνει το παραμικρό και δείτε θεατές ο Ανατολάκης με τον Σούρερ, ενώ η μπάλα βρίσκει και στο δεξί δοκάρι και καταλήγει στα δίχτυα. Ο Παναθηναϊκός παραμένει κατά κάποιο τρόπο ζωντανό στο κυνήγι ενός θετικού αποτελέσματος σε αυτή την αναμέτρηση με τον γκολ του Φάνη Γκέκα.
Όλα ρευστά λοιπόν και για να δούμε τι θα συμβεί από εδώ και μέχρι το τελευταίο σφύριγμα του Καλόπουλου. Η παλιά για τον Κωνσταντίνου. Το σούτ, ο Γκαλίνοβιτς θα μπλοκάρει. Ένα καταπληκτικό ντέρμπι αυτό που παρακολουθούμε, κυρίες και κύριοι, με τον Ολυμπιακό λίγο νωρίτερα να έχει κάνει το 3-1, εκμεταλλευόμενος την κακή συνεννόηση του Μόρις με τον Γκαλίνοβιτς. Ο Κωνσταντίνου πέτυχε το τρίτο γκολ για την ομάδα του στο 73ο λεπτό και αμέσως μετά ο Γκέκα στο 74ο μείωσε για τον Παναθηναϊκό σε 3-2. Υπάρχει φάουλ για τον Ολυμπιακό και θα έλεγα ένα σχετικό πάγωμα, Λαμπρομπαλάφα, στο Καραϊσκάκι. Σε ακούμε, Λαμπρό. Έτσι είναι τα πράγματα. Οι κερκίδες έχουν παγώσει, αλλά ο Γιαννεύσκι έχει σηκωθεί δίπλα από τον Σόλιτ αρκετές φορές και ζητάει στους παίκτες του ήρεμα, σαν να μην έγινε τίποτα, να συνεχίσουν να παίζουν όπως έπαιζαν πριν, σαν να μην έχει μπει αυτό το γκολ από τον Παναθηναϊκό. Κωνσταντίνου θα κερδίσει τον φάουλ από τον Μπίσκαν. Με την πρώτη ευκαιρία θα ακούσουμε και τις αντιδράσεις από τον πάγκο του Παναθηναϊκού και από τον Πάνο Βόγλη, ενώ ο Καστίγιο άφησε για τον Τζόρτζεβιτς η κόντρα εκεί, αλλά θεωρεί αντικανονική την παρέμβαση του Γκονζάλες πάνω στον Τζόρτζεβιτς. Ο Καλόπουλος και σφυρίζει το φάουλ υπέρ των γηπεδούχων. Και για μία ακόμη φορά ο Τζόρτζεβιτς συνεχίζει με το τροπάριό του, αν και εδώ βλέπετε ότι την μπάλα βρίσκει ο Γκονζάλες. Ο Τζόρτζεβιτς ζητούσε κίτρινη κάρτα, ο Ροϊβάλντο εκτελεί, ο Γκαλίνοβιτς θα μπλοκάρει την μπάλα σταθερά. Ναι, Πάνο Βόγλη, σε ακούμε. Πάω να παίξω όλη τη χρονιά, πάω να τα παίξω όλα για όλα στα επόμενα λεπτά. Βάζει το Βαγγέλη Μάτζιο. Έχω την αίσθηση πως θα βγάλει αμυντικό. Τουλάχιστον ακόμα δεν έχει δοθεί το χαρτί για να παίξει με τρεις καθαρούς επιθετικούς μπροστά. Αλλά πρέπει να το δούμε αυτό για να μην πούμε κάτι το οποίο είναι πολύ βιαστικό. Το βλέπουμε τον Βαγγέλη Μάτζιο εδώ μεταξύ να βγάζει το σταυρουδάκι του. Ενώ είχαμε έμεσο νωρίτερα για επικίνδυνο παίξιμο, φάουλ που κέρδισε ο Ανατολάκης. 77 λεπτά παιχνιδιού. Ολυμπιακός Παναθηναϊκός σε ένα χορταστικό ντέρμπι από όλες τις πλευρές, θα έλεγα. Και όλα αυτά βεβαίως μετά στην εκπομπή Παίξτε Μπάλα με τον Παύλο Παπαδημητρίου θα ακούσετε τις δηλώσεις των πρωταγωνιστών, τις συνεντεύξεις, ενώ ο Γκέκας ξεκινάει από θέση offside σύμφωνα με την υπόδειξη του επόπτη σε αυτήν την αντεπίθεση. Βλέπετε ελάχιστα πιο μπροστά από τον Σούρερ και σε θέση offside. Όπως λέγαμε, όλο το παρασκήνιο, οι δηλώσεις των πρωταγωνιστών, οι αμφισβητούμενες φάσεις, και είχαμε αρκετές. Παναγιώτης Βαρούχας θα έχει πολλή δουλειά και απόψε στην εκπομπή που ακολουθεί. Παίξτε μπάλα με τον Παύλο Παπαδημητρίου. Ο Κας, το σουτ δυνατό, η μπάλα out. Ενώ ήταν σε καλή θέση και ο Κωνσταντίνου, ο Κας προτίμησε να σουτάρει για να απειλεί στην αιστεία του Μάριο Γκαλίνοβιτς. Και θα βγει ο Δάρλας, αυτό που έλεγε νωρίτερα και ο Πάνος Βόγλης, θα ποντάρει όλα, για όλα ο Αλμπέρτο Μαλεζάνη σε αυτήν την αλλαγή, βγάζοντας τον Φίλιππο Δάρλα, βάζει στη θέση του τον Λεοντίου και αφήνει τον Μάντζιο στην κορυφή της επίθεσης μαζί με Γκέκα και Παπαδόπουλο. Και ο Μάντζιο στην πρώτη του επαφή με την μπάλα και στην κεφαλιά, ο Σούρερ απομάκρυνε. Κεφαλιά του Οκά, ο Μπίσκαν για τον Λεοντίου. Γκονζάλες και πάλι για τον Λεοντίου, που έκανε την παλιά στον γκολ του Φάνη Γκέκα. Εξαιρετική μεταβίβαση από τον νεαρό, ενώ ο Μπίσκαν προωθείται, επιμένει ο Κροάτης. Ξεπέρασε για τον Τζόρτζεβιτς, τα κάνει όλα μόνος του, η πάσα στον Γκέκα, ο οποίος δοκιμάζει το σούτ αλλά στοχή. Εδώ δεν φάνηκε και τόσο αλτρουιστής ο Φάνης Γκέκας, προτίμησε να ολοκληρώσει όπως έκανε από την άλλη πλευρά νωρίτερα ο Κάς, ενώ απολαύστε τον Μπίσκαν στην επέλασή του, η πάσα στον ξεμαρκάριστο τον Φάνη Γκέκα, που δεν απειλήσε όμως αυτό το σούτ τον Νίκο Πολίδη. Το 3-2 υπέρ του Ολυμπιακού παραμένει. 34 λεπτά παιχνιδιού έχουν συμπληρωθεί σε αυτό το δεύτερο μέρος. Πλάγιο από τον Κωνσταντίνου σε αυτήν την μονομαχία με τον Βίντρα. Πενθυμίζω, Γκονζάλες άνοιξε τον χώρο των τερμάτων με εύστοχο χτύπημα πέναλτι που κέρδισε ο Παπαδόπουλος στο 20 λεπτό. Στο 21ο Γκονζάλες το μετέταψε σε γκολ, νικώντας τον Νικοπολίδη. Ο Ριβάλντο στο 37ο ισοφάρισε σε 1-1.
με εξαιρετικό τελείωμα πάνω στην κίνηση με το αριστερό. Ο ίδιος παίκτης στο 58ο λεπτό νίκησε τον Γκαλίνοβιτς για δεύτερη φορά στο παιχνίδι και έπειτα από την κακή συνεννόηση των Μόρις και Γκαλίνοβιτς, Κωνσταντίνου πέτυχε και αυτός γκολ για να γίνει το 3-1, όμως σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα ο Γκέκας μείωσε σε 3-2 για τον Παναθηναϊκό στο 74ο λεπτό. Ο Κας, μπαλιά για τον Ριβάλντο, κλεισμένος από δύο αντιπάλους βγαίνει και ο Γκαλίνοβιτς, όχι τόσο για να διώξει αλλά για να δώσει ύψος στην μπάλα. Μπίσκαν με κεφαλιά τροφοδοτεί τον Λεοντίου. Και φάουλ τώρα από τον Πάντο από πίσω. Η κίτρινη κάρτα δικαιολογημένη στον αμυντικό του Ολυμπιακού που καταλαβαίνει αυτό που έκανε νωρίτερα και δεν διαμαρτύρεται. Κίτρινη κάρτα τρίτη σε παίκτη του Ολυμπιακού μετά από αυτές που αντίκρισαν ο Νικοπολίδης και ο Κας. 5 για τους παίκτες του Αλμπέρτο Μαλεζάνη. Είδαμε και πάλι δικαιολογημένη κίτρινη κάρτα στον Πάντο, γι' αυτό το μαρκάρισμα στον Δημήτρη Παπαδόπουλο. Εκτέλεσε ο Λεοντίου, ελέγχει ο Μπίσκαν. Μετά έχει να καλύψει ο Κωνσταντίνου. Από την κόντρα ευνοημένος ο Μόρις τελικά που κατάφερε να τσιμπήσει την μπάλα να τροφοδοτεί στον Τζιόλι. Αυτός δεν μπόρεσε να περάσει για τον Γκέκα, ενώ υπάρχει και υπόδειξη για offside. Και στην εξέλιξη φάουλ του Τζιόλι πάνω στον Τζόρτζεβιτς. Ο χρόνος κυλάει αντίστροφα τώρα υπέρ του Ολυμπιακού. Ενώ όπως βλέπετε από πλευράς των βοηθών του Solid να ζητείται ηρεμία, κάλμα όπως λέμε στο παιχνίδι. Ο Λεοντίου για τον Γκονζάλες, Στολτίδης πανταχού παρών, προς τιμήν κέρδισε, στην συνέχεια Πάντος επενεύει. Ο Λεοντίου για τον Χαραλαμπίδη και αυτός πετάει μπροστά την μπάλα με στόχο τον Μάντζιο, έκοψε ο Ανατολάκης. Μπάλα φτάνει στον Καστίγιο, αυτός αφήνει στον Μπουλούτ. Μπίσκαν χέρι κεφαλιά από τον Ριβάλντο. Γκονζάλες, αλλά υπήρχε νωρίτερα υπόδειξη για offside. Είδατε τον Γκέκα που ήταν πιο πίσω από την αμυντική γραμμή του Ολυμπιακού. 6 τα offside, όλα για παίκτες του Παναθηναϊκού. Μπίσκαν δεν μπορούσε να κοντρολάρει όπως θα ήθελε. Ο Ριβάλντο για τον Οκά, είναι δυνατή παλιά. Ο Κύπηρος δεν πρόλαβε. Δεν κατάφερε να συγκρατήσει την μπάλα στον αγωνιστικό χώρο. Και βεβαίως από πλευράς του Αλμπέρτο Μαλεζάνη με αυτήν την κίνηση, την είσοδο του Βαγγέλη Μάντζιου, καλώς περιμένει κάτι περισσότερο στην επίθεση. Εδώ τώρα είχαμε και το φάουλ πάνω στον Πάντο από τον Μάντζιο. Solid έβαλε νωρίτερα στο παιχνίδι στη θέση του Γεωργάτου τον Καστίγιο, δεν αλλάζει κάτι περισσότερο. Και ούτε Λάμπρο Μπαλάφα φαίνεται να το σκέφτεται. Παρ' όλα αυτά συνεχίζουν την προθέρμανση ο Ντάνι, ο Καφές και ο Κοστούλας. Ναι, Λάμπρο, δεν ξέρω αν θέλεις να προσθέσεις κάτι. Δεν δείχνει για την ώρα να σκέφτεται το ενδεχόμενο αλλαγής. Κοιτάζει έτσι προς αναπληρωματικούς αρκετές φορές. Πάντως δεν έχει φωνάξει τους βοηθούς του για να γίνει κάποια αλλαγή. Και ενώ απομένουν 7 λεπτά κανονικής διάρκειας. Χαραλαμπίδης. Λιγότερο από 7 λεπτά για το τέλος της κανονικής διάρκειας του αγώνα. Η παλιά για τον Παπαδόπουλο δυνατή, δεν θα προλάβει. Παρά την προσπάθεια ο Δημήτρης Παπαδόπουλος από τον Τζιόλι, η πάσα. Το πλάγιο για τον Ολυμπιακό. Τον Ολυμπιακό που βλέπετε δεν βιάζεται, θέλει να διατηρήσει αυτό το 3-2. Την διαφορά που κατάφερε να δημιουργήσει. Μπίσκαν έκοψε. Η κόντρα ευνοεί τον Στολτίδη. Ιδιαίτερα θετική παρουσία του Γεροκλή Στολτίδη και υπό το βλέμμα του Ότορ Χάγκελ. Μπορεί ο Ριβάλντο να πέτυχε 2 τέρματα, να είναι σαφέστατα παίκτης που έκανε την διαφορά για τον Ολυμπιακό, αλλά νομίζω ότι ο Στολτίδης δεν έπαιξε απλά για έναν Στολτίδη, έπαιξε και για έναν Τουρέ απόψε. Ναι, Πανοβόγλου.
ποια είναι η δική σου διαπίστωση, αλλά από την ώρα που μπήκε ο Μάτζιος, χωρίς να φταίει φυσικά το παιδί ο Παναθηναϊκός, αντί να πιέζει ψηλά, αντί να προσπαθήσει να κλέψει μπάλες να πρεσάρει, περιμένει τον Ολυμπιακό. Οπότε η αλλαγή του, η τρίτη επιθετική λύση, ουσιαστικά είναι σαν να χάνεται αυτή τη στιγμή. Είναι Χρειάζεται... και η κούραση Πανοβόγλου, μην το ξεχνάμε, βρισκόμαστε στο 25ο λεπτό. Και τα πράγματα είναι πιο δύσκολα για τα αποθέματα ενέργειας που έχουν οι παίχτες. Καστίγιο σε μια με τοπική επέλαση και παραλίγο εδώ να είχαμε το γκολ, αλλά δεν βρέθηκε συμπαίκτης του Ουρουγουανού στην πορεία της μπάλας. Ο ίδιος δεν μπόρεσε να ολοκληρώσει όπως θα ήθελε. Η μπάλα πέρασε παράλληλα και κατέληξε σε πλάγιο. Σε αυτή την προσωπική ενέργεια του Νέρη Καστίγιο. Χαραλαμπίδης τώρα για τον Παναθηναϊκό. Μεγάλη αγωνία σε αυτά τα τελευταία 5 λεπτά. Κάτι λιγότερο απομένει, ενώ ο Μάντζιος κερδίζει το φάουλ. Βλέπουμε την προηγούμενη φάση, την επέλαση του Καστίγιο. Ενώ ο Σούρερ σταμάτησε τον Μάντζιο, ο Αργεντίνος αφήνει για τον Τζόρτζεβιτς. Και φάουλ του Τζιόλι. Ίσως και να μην υπήρξε επαφή εδώ. Πάντως ο Καλόπουλος σφύριξε το φάουλ. Ενώ βρισκόμαστε στο 86ο λεπτό, μια ακόμη κίτρινη κάρτα στον Τζιόλι αυτή τη φορά από τον Καλόπουλο. 6 συνολικά παίκτες του Παναθηναϊκού. Ναι, Λάμπρο. Βάζει τον Παντελή Καφέ, ο Τροτσόλι 4 λεπτά πριν τη λήξη. Ο Μπουλούτ εκτελεί με φάλτσο για τον Κωνσταντίνο που παίρνει την κεφαλιά αλλά δεν απειλεί τον Γκαλίνοβιτς που σπέβδει εκεί για να πάρει την μπάλα και να δώσει γρήγορα συνέχεια στο παιχνίδι. Μια κούρσα ενάντια στον χρόνο για τον Παναθηναϊκό που βρίσκεται πίσω στο σκορ. Ο Ολυμπιακός προηγείται με 3-2 σε αυτό το καταπληκτικό ντέρμπι. Ζωντανή μετάδοση του Α, προσφορά του ΟΠΑΠ η αναμέτρηση. Μόρις κάλυψε, αφήνει για τον Χαραλαμπίδη, πιέζει ο Καστίγιο, μπάλα πίσω στον Βίντρα. Και πάλι Χαραλαμπίδης, ο οποίος θα αλλάξει για τον Νασίφ Μόρις. Λεοντίου. Παλιά για τον Μάντζιο. Πιέζεται εκεί από τον Ανατολάκη που κερδίζει και την κεφαλιά. Μπίσκαν για τον Παπαδόπουλο. Η πίεση από τον Κωνσταντίνου και το πλάγιο για τον Ολυμπιακό. Η μπάλα πρέπει να βρει και στα πόδια του Παπαδόπουλου, ο οποίος αφήνει για τον Χαραλαμπίδη. Είναι κλεισμένος από 2 αντιπάλους, δεν μπορεί να κάνει περισσότερα εκεί ο Κύπριος. Και η μπάλα σε πλάγιο. Ενώ Λάμπρο, ναι, σε ακούμε. Θα βγει ο Γιάννης ο Κάς για να πάρει τη θέση του Παντελής Καφές. Αυτή η αλλαγή την στιγμή που ο Ηρακλής Τσίκινης είχε νωρίτερα πολλή δουλειά. Λάμπρο Μπαλάφα, σε ακούμε. Είχε αρκετή δουλειά νωρίτερα με τον Γιαννεύσκι και τον Χαραλαμπίδη. Είδαμε το πλάνο, Λάμπρο. Ναι, ο Γιαννεύσκι κρατούσε την μπάλα, πήγε ο Χαραλαμπίδης να την πάρει γρήγορα, να την γυρίσει στον αγωνιστικό χώρο. Ο Γιαννεύσκι του είπε στην γλώσσα του προφανώς θα τη δώσει αυτός. Τελικά εντάξει, νεύρα της στιγμής ήταν. Παντελής Καφές κάνει και αυτός την εμφάνισή του στον αγωνιστικό χώρο σε αυτά τα τελευταία δευτερόλεπτα της κανονικής διάρκειας του αγώνα, συν τις όποιες καθυστερήσεις κρατήσει ο Καλόπουλος, ενώ ο Μπουλούτ εκτέλει στο πλάγιο. Η κεφαλιά του Κωνσταντίνου στην συνέχεια γεμίζει ο Βίντρα και έχουμε πλάγιο για τον Παναθηναϊκό αυτή τη φορά. 89 σχεδόν λεπτά έχουν συμπληρωθεί. Το 3-2 υπέρ του Ολυμπιακού παραμένει και βεβαίως η αγωνία κορυφώνεται. Νέο πλάγιο από την παρέμβαση του Ριβάλτο. Τελεστής και πάλι ο Βίντρα. Για τον Παπαδόπουλο που μάχεται εκεί με τον Σούρερ. Πάσα προς τον Χαραλαμπίδη, υπάρχει υπόδειξη για offside. Σε αυτή την παλιά προς τον Κύπριο, μέσω επιθετικό του Παναθηναϊκού.
Αλλά βεβαίως, όπως βλέπετε, δεν υπάρχει καμία περίπτωση offside. Καθώς ο Πάντος πρέπει να ήταν αυτός που κρατούσε τον Χαραλαμπίδη στο παιχνίδι. 3 λεπτά για τις καθυστερήσεις θα κρατήσει ο Καλόπουλος, όπως μας πληροφορεί ο Λάμπρος Μπαλάφας. Όρθιος ο Μαλεζάνη. Ενώ ο Νικοπολίδης δίνει συνέχεια στο παιχνίδι. Και το 3-2 υπέρ του Ολυμπιακού παραμένει. Μάντζιος πέφτει στο έδαφος. Δοκίμασε να βρει την μπάλα. Ο Καφέ στην συνέχεια στρώνει για τον Πάντο που αναπτύσσεται από την δεξιά πλευρά. Συγκλίνει τώρα ο Τάσος Πάντος, αφήνει στον Στολτίδη. Παλιά για τον Καφέ. Είναι πλάγιο για τον Παναθηναϊκό. Όπως έδειξε ο δεύτερος βοηθός, θα το εκτελέσει ο Λεοντίου για τον Γκονζάλες. Μπροστά από τον Ριβάλντο κάνει την βαθιά παλιά. Ο Ανατολάκης στρώνει για τον Πάντο. Αυτός διώχνει με τη μία σε πλάγιο. Στο πρώτο λεπτό των καθυστερήσεων, Ολυμπιακός Παναθηναϊκός 3-2 στο μεγάλο ντέρμπι αυτής της 16ης αγωνιστικής, της πρώτης στον δεύτερο γύρο. Παλιά του Βίντρα, έκοψε ο Μπουλούτ. Τζόρτζεβιτς απέφυγε τον Μπίσκαν, στρώνει στον Καφέ. Αυτός θα χάσει προς τη μήνα από την παρέμβαση του Γκονζάλες. Και τώρα Τζιόλης για τον Χαραλαμπίδη. Παπαδόπουλος. Και πάλι για τον Χαραλαμπίδη. Παρέμβαση του Μπουλούτ, πλάγιο για τον Παναθηναϊκό. Εδώ βρισκόμαστε στο δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων. Και έρχεται ο Βίντρα να το εκτελέσει. Παπαδόπουλος. Σπρώχνεται εκεί από τον Καστίγιο. Παρόλα αυτά ο Καλόπουλος αφήνει το παιχνίδι να εξελιχθεί και τώρα ο Ολυμπιακός στην αντεπίθεση με τον Ριβάλντο. Μπάλα έχει περάσει τη γραμμή, πλάγιο για τον Παναθηναϊκό. Το εκτελεί ο Μπίσκαν για τον Μόρις, που αλλάζει για τον Λεοντίου. Μάντζιος από την πίεση του Πάντου. Δεν υπάρχει φάουλ. Κέρδισε ο Καφές. Πάσα στον Τζόρτζεβιτς. Παλιά για τον Κωνσταντίνου, τρέχει να καλύψει και ο Λεοντίου. Ο Κωνσταντίνου αντέχει, κάνει το σούτ, τον Καλίνοβιτς θα μπλοκάρει. Έκοψε και πάλι ο Πάντος. Σε ένα σημείο που βρίσκεται όμως ο Χαραλαμπίδης και κερδίζει για τον Παναθηναϊκό. Ελέγχει εύκολα και ο Σούρερ. Και τώρα Τζόρτζεβιτς. Εδώ έχουμε ήδη περάσει το τελευταίο λεπτό των καθυστερήσεων. Ο Ολυμπιακός κρατάει τη νίκη που θα φέρει ακόμη πιο μακριά τον Παναθηναϊκό από το κυνήγι του τίτλου. Έχει κερδίσει το φάουλο Κωνσταντίνου. Είδαμε και την αντίδραση του Αλμπέρτο Μαλεζάνη και θα γίνει η αλλαγή με τον Κοστούλα, ο οποίος θα πάρει τη θέση του Ριβάλντο για να γνωρίσει ο Βραζιλιάνος την αποθέωση στο γήπεδο Καραϊσκάκη. Ανταποδίδει ο άσος του Ολυμπιακού τα χειροκροτήματα, εξουθενωμένος θα έλεγα, αλλά ο παίκτης που έκανε τη διαφορά και που οδήγησε με τα δύο τέρματα που πέτυχε τον Ολυμπιακό στην κατάκτηση των 3 βαθμών. Τζόρτζεβιτς κοντά στο σημαίακι. Καλόπουλος κοίταξε το ρολόι του, ενώ ο Λεοντίου κέρδισε την μπάλα. Επιμένει ο Τζόρτζεβιτς και θα κερδίσει και το πλάγιο από τον Γκονζάλες. Καφές. Γκονζάλες κέρδισε και ο Καλόπουλος φυρίζει τη λήξη. Ο Ολυμπιακός παίρνει την νίκη με 3-2 στο ντέρμπι των 2 αιωνίων. Και ακούμε τον Λάμπρο Μπαλάφα. Λάμπρο. Μια αγκαλιά, αξίζει αυτό το πλάνο Solid με τον Γιαννεύσκι και τον Πιουβέντε. Εντυπωσιακή πανηγυρισμοί από τον Νορβηγό που δείχνει μεσογειακός.
Γκονζάλες με τον Λεοντίου διαμαρτύρονται στον διαιτητή. Ενώ οι παίκτες του Ολυμπιακού γνωρίζουν την αποθέωση από πλευράς των οπαδών της ομάδας του Πειραιά. Και βεβαίως σας υπενθυμίζω το ραντεβού με την